Κάτω από τον ήλιο σε μια πέραντη αγκαλιά, καράβια αγάπη ταξιδεύει κι εμείς στην πλώρη του να δίνουμε φιλιά κι η θάλασσα να μας ζηλεύει. Σου υπόσχομαι αυτό το καλοκαίρι να είναι ένα απ' τα πιο ωραία για μας, μωρό μου, με χρώμα θάλασσι θα ζωγραφίζουμε τον έρωτα παρέα. Ναι, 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 σαν το όνειρό μου. Ωραία, ωραία, με σένα αγάπη μου παρέα. Ωραία, μαζί σου πάνε με θέα, με θέα. Τα αστέρια πάνω απ' το Αιγαίο, ξέρεις εσύ. Ωραία, που θα περνάμε εμείς οι δυο. Μωρό μου καλοκαιρινό, μωρό μου καλοκαιρινό. Καλώς ήρθατε στην τελευταία μας εκπομπή, στη φετινή υπέροχη σεζόν που ομολογώ ότι, επειδή θέλω να λέω και αλήθειες, κύλησε πιο εύκολα από τις προηγούμενες δύο. Θέλω να πιστεύω για όλους μας, για μένα σίγουρα. Να πω ένα καλώς ήρθες, Έλλη μου. Καλώς σε βρήκα, Ελένη στο μου. Παρατσάκ. Ναι, αυτό είναι το καλό. Σκεφτόμουνα, ξέρεις, επειδή τα τραγούδια σου, τα περισσότερα, σχεδόν όλα, τα ξέρω απ' έξω για ανακατοτά, τα έχω χιλιοτραγουδήσει μέσα στα χρόνια, τα έχω χιλιοχορέψει. Σου λέγα πριν δεν μπορούσα να βαφτώ, έβγαινε και σου λέγα. Και αυτό, και αυτό, και εκείνο τα και έχω το ετοιμάσει θέλω. όλα όμως. Ναι, σκεφτόμουν πώς να ξεκινήσω, λέω σήμερα την εκπομπή και λέω, ωραία, πώς θα ξεκινήσω, έτσι όπως είναι η διάθεσή μου. Η διάθεσή μου σήμερα, αυτό είναι που θέλω να σας πω, είναι ότι με πλημμυρίζει μια χαρά που φτάσαμε στο τέλος όμορφα. Με πλημμυρίζει μια χαρά που μπαίνει το καλοκαιράκι υπέροχα. Με πλημμυρίζει μια χαρά γιατί η καρδιά μου πεταρίζει από χαρά. Γιατί η καθημερινότητα μέσα στις δουλειές μπορεί να έχει δυσκολίες και προβλήματα. Αλλά το πιο βασικό είναι να ξέρεις πού έχεις έρθει, τι έχεις συμφωνήσει και να υπάρχει σεβασμός. Αφού υπάρχουν όλα αυτά, φτάνω εδώ και το μόνο που θέλω να κάνω είναι ένα μίνι καλοκαιρινό παρτάκι, βεβαίως και λίγο να μιλήσουμε και κάποια θέματα να δούμε, αλλά βασικά θέλω να τραγουδήσουμε, θέλω να σας χαιρετήσω και να σας δώσω τις ευχές μου για τη συνέχειά σας, σε καθημερινά ή μη προγράμματα, ό,τι κάνει κέφι στον καθένα, και να κλείσουμε με χαμόγελα και με μια νότα χαράς και θετικής ενέργειας που ήταν πάντα αυτό που ήθελα να δίνω σε εσάς. Να ξέρετε ότι είμαι καλά και να μην νομίζετε κάτι άλλο. Είμαι υπέροχα. Νιώθω φανταστικά και χαίρομαι που σήμερα είμαστε όλοι μαζί εδώ με μια ορχιστράρα special. Εδώ μιλάμε. Και φίλοι και φυσικά με όλους εσάς που είσαστε ακόμα στο σπίτι, ενώ γιατί δεν έχετε ξεκινήσει διακοπές οι περισσότεροι, Ιούλιος είναι ακόμα και έχει ο Θεός μπροστά μας. Αυτά ήθελα να πω και θέλω να μπούμε σε ένα τραγούδι ακόμα γιατί κάπως έτσι θέλω. Συγγνώμη. Σωστά. Πάμε σε μια σύνδεση. Έχεις δίκιο, Ελένη, σου είπα. Το μυαλό μου είναι στο γλεντοκόπι σήμερα. Πάμε λοιπόν, φεύγουμε. Ο Κωνσταντίνος ο Αρκάς έχει ανέβει. Χαμηλώστε με λίγο, Χριστέ μου, θα ακούγεται και στον αέρα. Έχει ανέβει Χαλκιδική στο Παλαιοχώρι. Και γιατί βρίσκεται εκεί και πώς βρίσκεται εκεί θα μας τα πει αμέσως τώρα. Γεια σου, Ελένη μου, γεια σου, γεια σου, γεια σου. Γεια σου. Εγώ έκανα και στην τελευταία εκπομπή το τελευταίο έτσι ταξιδάκι μου. Και θέλω με αφορμή αυτό να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ που όλα αυτά τα χρόνια μου έδωσες τη δυνατότητα να γυρίσω όλη την Ελλάδα πραγματικά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ και ο περατέρ ο Κώστας ο Γαλανάκης. Σας ευχαριστώ και τους δύο πολύ και ιδιαιτέρως εσένα γιατί όλα αυτά τα χρόνια είτε εδώ είτε σε άλλο κανάλι πραγματικά αν πάντα έλεγα κάτι για σένα είναι όπου και να πας Κωνσταντίνε μου με εκπροσωπείς καλύτερα από ό,τι θα μπορούσα να φανταστώ. Και μ' αρέσει οι συνεργάτες που είμαστε μαζί, όταν βγαίνουν εκτός στούντιο, μιλάνε με άλλους ανθρώπους, να μιλάνε με τον ίδιο, ελπίζω, σεβασμό που θεωρώ ότι μιλάω κι εγώ στους συνεργάτες μου. Αυτά ήθελα να πω και καλή συνέχεια και σε σένα, Κωνσταντίνε μου. Πες μου που είσαι.
Σε ευχαριστώ. Λοιπόν, βρισκόμαστε σε ένα πάρα πολύ όμορφο χωριό, στην πανέμορφη Χαλκιδική, το Παλαιοχώρι. Εδώ που σήμερα αυτό το χωριό, Ελένη μου, γιορτάζει. Έχει πολύ μεγάλη γιορτή. Γιορτάζουν τον Άγιο Αθανάσιο τον Αθωνίτη, τον Άγιο εκείνον ο οποίος έχτισε το πρώτο μοναστήρι στο Άγιον Όρος. Γίνεται λοιπόν από χθες μια μεγάλη πανήγυρης εδώ. Έχουν στήσει τα παιχνίδια, τα ρούχα, τα παπούτσια, όλα αυτά πουλάνε με πάγκους. Σήμερα έγινε η μεγάλη έτσι τέλεση εδώ πέρα στην εκκλησία και δώσανε στον κόσμο, μοιράσανε το παραδοσιακό κουρμπάνι, το οποίο τι είναι, μακαρονάκι με χταποδάκι, το μοιράσανε στον κόσμο μετά τη λειτουργία. Και χάρηκε ο κόσμος και είπε και το κρασάκι του. Και αύριο είναι το μεγάλο γλέντι λοιπόν προς τιμήν έτσι του Αγίου. Μαζί μου είναι και ο αντιδήμαρχος του Δήμου Αριστοτέλη, ο κύριος Νίκος Αυγερινός, και ο πρόεδρος της κοινότητας του Παλαιοχωρίου, ο κύριος Γρηγόρης Κατσιαρμάς, έτσι να σου δώσουν και εκείνοι ένα σύντομο χαιρετισμό. Κύριε Αντιδήμαρχε. Καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα σας. Καλωσορίζω και εγώ εδώ στο Παλαιοχώρι Χαλκιδικής, στο Δήμο Αριστοτέλη, όπου είχαμε τη μεγάλη πανήγυρη του Αγίου Αθανασίου του Αθωνίτη, μιας ισχυρής προσωπικότητας που εμπέδωσε τον κοινοβιακό βίο στο γειτονικό μας Άγιον Όρος, με λατρευτικές εκδηλώσεις και χθες και σήμερα, όπου έγινε η Θεία Λειτουργία, η λιτάνια της εικόνας και το πατροπαράδοτο φαγητό του κουρμπάνι, αλλά και πολιτιστική εκδήλωση μεγάλη αύριο που είστε όλοι καλεσμένοι. Μάλιστα. Και ο πρόεδρος εδώ της κοινότητας, ο κύριος Κατσιαρμάς, που τον ευχαριστούμε πάρα πολύ για την φιλοξενία. Καλησπέρα σας και χρόνια σας πολλά. Σε εσάς, κυρία Μενεγάκη, και σε όλο το πάνελ. Ευχαριστούμε πολύ που μας τιμάτε με την παρουσία σας με τους δημοσιογράφους και με το κανάλι σας στο Μέγκα, στο όμορφο Παλαιοχώρι. Σας περιμένουμε αύριο στη μεγάλη εκδήλωση του Αγίου Αθανασίου που θα κάνουμε στην πλατεία του χωριού. Και είστε ευπρόσδεκτοι όλοι και σας περιμένουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά και καλό καλοκαίρι. Την αγάπη μας. Φιλάκια, Ελένη μου. Φιλάκια. Λοιπόν, Έλλη. Λοιπόν, εγώ είμαι εδώ για σένα. Έλα. Αφού ξέρεις, έχω κάνει τις παραγγελίες μου. Τις έχεις κάνει, τις έχουμε σημειώσει. Αυτό θα πάμε σε διαφημίσεις και μετά πάμε στην άλλη πλευρά εμείς. Ωραία. Πάμε, παιδιά. Είμαστε έτοιμοι. Αγόρι μου, μωράκι μου, χαρά μου, βασανάκι μου, θα είμαι ειλικρινής απέναντί σου. Σε σκέφτομαι, σε νοιάζομαι πολύ, μ' αρχίζω να κουράζομαι από τη σχέση αυτή που έχω μαζί σου. Αγόρι μου, καμάρι μου, για κάνε μου τη χάρη μου και άρχισε να ψάχνεις για καμιά άλλη. Καιρός είναι, γιατί ήρθε πια η ώρα για να ακούσεις κάτι που ίσως να σου φέρει αναστάτωση μεγάλη. Θοδωρή, τι λες? Μωρό μου, sorry, μα έχω βρει καλύτερο αγόρι και εδώ τελειώνει το δικό μας story. Καιρός λοιπόν να μ' αποχαιρετήσεις. Μωρό μου, sorry, να συνεχίσεις κοίτα τη ζωή σου. Ανήκω αλλού, δεν είμαι πια δική σου. Προσπάθησε να ξεκολλήσεις, sorry, μα έχω βρει καλύτερο αγόρι. Sorry, μα έχω βρει καλύτερο αγόρι. Έχετε κάνει έναν κάρο συνταγές. Τον ατέλειωτο εδώ μέσα, όλο αυτό το διάστημα. Σταμάτα ρε να τρως. Έχουμε φάει ωραία εδώ πέρα μέσα. Σταμάτα ρε να τρως. Έχουμε φάει πολύ καλά, Ελένη. Έχουμε φάει. Εσύ τρως και τα δικά σου, δηλαδή είναι φοβερό αυτό το πράγμα. Αγόρια του, Ελένη, κοίτα εδώ. Λοιπόν, εγώ λέω σήμερα να φάμε φανταστικό παγωτάκι από τα Φρες. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ στα υπέροχα αυτά ξεχωριστά, μοναδικά, αγαπημένα ζαχαροπλαστεία. Γιατί το Φρες είναι ένα, αλλά τα ζαχαροπλαστεία του πάρα πολλά. Εγώ ούτως ή άλλως τους συναντάω στη δικιά μου γειτονιά πάνω, εκεί κοντά στην Ερυθρέα. Αλλά θέλω να τους πω ένα ευχαριστώ, γιατί όλα τα χρόνια, τα πολλά, τουλάχιστον τα πολλά τελευταία, ό,τι γιορτάζουμε εδώ μέσα, ακόμα και τίποτα, έτσι κάτι θέλουμε να κάνουμε, τα Φρες είναι πάντα κοντά μας και τους ευχαριστώ πάρα πολύ και για τις καταπληκτικές τούρτες που κατά καιρούς σε γιορτές μου έχουν έρθει και φυσικά για τα πρωτοχρονιάτικα που είναι κάτι τέτοια τεράστια βέβαια για να μπει όλος ο κόσμος.
Και σένα στείλανε σήμερα. Ναι. Ντρέπεσαι λίγο. Λίγο, λιγάκι. Θα το ξεπεράσεις. Να σου πω, θα μας φτιάξεις κανένα παγωτάκι, θα κεράσεις εδώ τα δύο αγόρια. Γιατί συνέχεια αυτά κερνάνε εμάς και σήμερα είναι η μέρα να τα κεράσουμε και εκείνα. Και φυσικά και όλο τον κόσμο που έχουμε εδώ στο πλατό. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ, πραγματικά. Εγώ θα έρθω σε λίγο, γιατί τώρα δεν μπορώ και να... Καταλάβατε και να μιλάω. Όλα αυτά δεν γίνονται. Κοίτα να δεις που έφτασα τελευταία εκπομπή και δεν μπορώ να βάλω μια τακουνάρα να τη ευχαριστηθώ. Αλλά πάλι καλά που περπατάω. Αφού σκεφτόμουν, λέω θα έχει πλάκα να με βγάλουν τελευταία μέρα με κανένα τέτοιο. Όχι, ρε Ελένη. Ο καλοκαιρινή είσαι με το σανδαλάκι σου. Σε παρακαλώ. Ναι, αλλά ξέρεις, το τακούνι αισθάνεσαι λίγο παραπάνω. Λίγο, πολύ. Θεωρία. Τα μαλλιά σου είναι Σεπτεμβρίου. Μετά τα μπάνια, τα αλάτια, τα αυτά. Σήμερα θέλω τα μαλλιά μου να είναι. Πώς είναι τα μαλλιά μου φυσικά, με λίγο έξτρα μπουκλάκια. Τα μαλλιά σου είναι σαν τη Stevie Nicks στο Rumor στο 77. Είσαι rockstar, αλλά Καλιφορνέζα. Καλιφρονά, όχι Καλιφόρνια. Εντάξει, κοντά είμαστε. Τι σου λέω, μωρέ, άμα δεν σε πειράξω κι εγώ, ποιος θα σε πειράξει. Σωστό. Όχι, η αλήθεια είναι ότι και να θέλαν κι άλλοι να με πειράξουν, δεν αισθάνονται ότι έχουν την άνεση να το κάνουν. Σωστό. Λόγω πολλών δεκαετιών. Πολλών. Άνεση. Όλα τα χρόνια. Άνεση. Τεράστια. Λοιπόν, θέλω να πάμε λίγο, να μιλήσουμε λίγο για ηθοποιούς και ρόλους που φέτος και καθήλωσαν τον κόσμο και πολύ συζητήθηκαν και μας άρεσαν και γενικά απασχόλησαν περισσότερο. Και επειδή φέτος η τηλεόραση είχε πάρα πολλές σειρές, δεν ξέρω για του χρόνου, ξέρω ότι θα είναι πολύ λιγότερες, δεν ξέρω τι θα βγει. Έχει πάρει το μάτι μου και εμένα, όπως και το δικό σας, περίπου πάνω κάτω τι ετοιμάζουν τα κανάλια για του χρόνου, αλλά θα έρθει το του χρόνου. Σε 3 μήνες και να τα δούμε. Να μιλήσουμε για αυτό το κλείσιμο όμως. Όντως, υπήρχε πολλή μυθοπλασία, πάρα πολύ σειρά και οι ηθοποιοί που έχουμε διαλέξει είναι αυτοί που βοήθησαν να συζητηθούν οι σειρές. Δηλαδή, δεν θα μπορούσε να γίνει αλλιώς. Και χωρίς να θέλουμε να αδικήσουμε κι άλλους, οι οποίοι επίσης ξεχώρισαν, αυτοί νομίζω ότι ακόμα και κάποιοι από εμάς που δεν βλέπαμε όλα τα σύριαλ και πολύ φανατικά και όλα τα επεισόδια, είναι αυτά που τσακώσαμε στις κουβέντες, στις παρέες, στα social, αυτοί που με τις σκηνές, τις δραματικές, τις μεγάλες, καθήλωσαν, όπως λέμε, απασχόλησαν και δημιούργησαν διάλογο και είναι και από όλες τις φάσεις, δηλαδή είναι και ρόλοι που δεν είναι και πάρα πολύ συμπαθείς, μην πω αντιπαθέστατοι. Ο Μελέτης Ηλίας, ας πούμε. Βαθιά κακοποιητικός αυτή τη σειρά. Πολύ σκληρός ρόλος. Αλλά και κακοποιημένοι άνθρωποι, όπως η Μαρία Καβογιάννη, που από πέρσι άρχισε να ξεχωρίζει με το Μαέστρο και φέτος νομίζω ότι το απογείωσε. Ξέρεις όμως και αυτούς τους δύο που λες, και συγγνώμη που σε διακόπτω, γιατί μετά θα το ξεχάσω. Τι να κάνω, κι εγώ ένα μυαλό έχω. Μα μιλάμε όλοι τέτοια. Αυτοί οι δύο ρόλοι που είπες, είδαμε αυτούς τους ηθοποιούς σε κόντρα ρόλο από ό,τι τους έχουμε δει τουλάχιστον τα τελευταία χρόνια. Εν πάση περιπτώσει, τη Μαρία τη σκεφτόμαστε πάντα ότι μας προσφέρει χαμόγελα και χαρά. Ναι. Και τον Δε Μελέτη Ηλία το ίδιο. Γιατί τα τελευταία χρόνια, από τότε που μπήκε στην ιδιωτική τηλεόραση με το Σόι στον Α μέχρι και πέρσι, η ρόλη του ήταν πάντα, ρε παιδί μου, πιο ανάλαφρη. Εδώ παίζει τον κακό πρώτη φορά. Και έχει αξία να τους βλέπουμε και από μια άλλη πλευρά από ότι νομίζουμε ότι τους ταιριάζει. Πολλά πράγματα ταιριάζουν σε έναν καλό ηθοποιό. Το θέμα είναι να τους δίνονται και ευκαιρίες να κάνουν και άλλα. Τολμούνε, βρε παιδί μου. Αλλά άμα σου λέει με σκέφτονται όλο έτσι, σκέφτομαι και όλο χειμωνιακά, να κάνω κάτι άλλο. Οικογενειακά. Και το θέμα είναι ότι όταν πια κάνεις έναν ρόλο πιο δραματικό, συνήθως είναι και ο ρόλος που γράφει πολύ. Ο ρόλος του κακού είναι αυτός που συνήθως συζητιέται περισσότερο. Ο ρόλος του σκληρού. Από τον ρόλο που απλά είναι σε μια οικογενειακή κομμωδία. Ανεξάρτητα από εκείνο το κομμάτι. Δηλαδή προκαλούν αίσθηση. Αλλά πάντα πρέπει να υπάρχει το ισοζύγιο, α το πούμε έτσι. Δηλαδή, ο Κακούρης, ο Λεωνίδας, είναι στο ναυάγιο και είναι αυτός που είναι στη μεγάλη του σκηνή. Δεν είναι κακός φέτος. Όχι. Γιατί ήταν. Καλά, ήταν ο κακός χαρακτήρας τα προηγούμενα χρόνια. Κακός είναι ο Στάνκογλου, σωστά. Και πώς θα ήταν ο ένας. Ο Στάνκογλου ήταν πολύ σκοτεινός. Και να πω ότι θα μου λείψει ψέματα, θα πω, γιατί νομίζω θα τον ξαναδώ. Λοιπόν, υπάρχει δηλαδή έχουμε ξεχωρίσει την Άννα Μάσχα στη Μάγισσα. Συγγνώμη, όχι, ψέματα. Τον Τάσο Νούσια. Αλλά υπάρχει και η Θέμης Μπαζάκα, η οποία έκανε τεράστια αλλαγή. Πήγαινε πάρα πολύ. Δεν την είχαμε. Καταπληκτική ήταν. Ούτε και η ίδια είχε δει τον εαυτό της έτσι και λέει: ρε παιδιά, πώς με κάνατε έτσι, λέει. Φοβερό, μπράβο σας. Μα δεν είναι ότι την κάνανε μόνο σαν εικόνα. Σαν εικόνα άντε και την κάνανε. Ο χαρακτήρας δηλαδή πραγματικά ήθελες να τη βλέπεις πιο πολύ ακόμα. Να ρωτήσω κάτι. Ο Νινιός δεν ήταν μεγάλη έκπληξη, ο Νινιός που έκανε έναν άνθρωπο με ιδιαίτερες ικανότητες στην ΕΡΤ και ήταν πραγματικά μια επιστροφή που συζητήθηκε πάρα πολύ φέτος. Πάρα πολύ. Να τους δούμε, λέω. Βέβαια να τους δούμε.
Όσκαρ Βάιλντ συνήθιζε να λέει πως αγαπά την υποκριτική επειδή είναι πιο πραγματική από τη ζωή. Την τηλεοπτική σεζόν που φτάνει στο τέλος της, πολλοί σπουδαίοι Έλληνες ηθοποιοί παρέδωσαν στο κοινό εξαιρετικές ερμηνείες, στιγμές ή σκηνές καθηλωτικές που ακουμπούσαν στο κουκούτσι της αλήθειας των προσώπων. Στο δεύτερο κύκλο του Μαέστρο του Μέγκα, η Μαρία Καβογιάννη υποδείχθηκε και πάλι υπέροχα την κακοποιημένη γυναίκα που αγωνίζεται να βρει τη λύτρωση, προσθέτοντας οργή, αφαιρώντας θλίψη, παίζοντας σχεδόν μόνο με το βλέμμα της. Να σου πω κάτι. Για το ποιο ντρέπομαι. Δεν χρειάζεται να μου το πεις. Το ξέρω. Την ίδια στιγμή η Στεφανία Γουλιώτη άφησε το ταλέντο της να λάμψει και να φωτίσει τις ρογμές της σκληρής, επιθετικής, βαθιά τραυματισμένης Αλεξάνδρας. Όλη τη δύναμη του κόσμου να αποκτήσω. Δεν θα με αποδεχτείς ποτέ. Πάντα θα βρίσκεις να με χτυπάς γιατί είμαι γυναίκα. Γιατί ρε γαμώτο. Στο ναυάγιο του Μέγκα και πάλι ο Λεωνίδας Κακούρης ως καπετάν Στελής είχε μοναδικές ερμηνευτικές στιγμές, όπως αυτή στη σκηνή που αγωνίζεται να σώσει την κόρη του και να αποτρέψει μια τραγωδία. Η σπουδαία κυρία του θεάτρου Δέσποινα Μπεμπεδέλη ως Χαρίτα Μάντολες συγκλώνησε το τηλεοπτικό κοινό του Φαμαγκούστα ερμηνεύοντας ένα μονόλογο βασισμένο στην πραγματική μαρτυρία της γυναίκας συμβόλου της Κύπρου. Είδα το χόρκανο με τον Κωστή να πέφτει. Πήγε να σηκωστεί, τον πυροβολήσανε πάλι. Πρώτη φορά έβλεπα άνθρωπο να σκοτώνεται. Βαρύς ο πόνος και βουβό. Η Έμιλη Κολιανδρή ήταν ιδανική ηλέκτρα, μια γυναίκα της ελληνικής επαργίας των 70's, εγκλωβισμένη σε ένα συμβατικό στήρο γάμο χωρίς έρωτα στην ομώνυμη σειρά της ΕΡΤ. Το ίδιο και ο λατρεμένος σε κωμικούς ρόλους Τάσος Γιαννόπουλος, που στη δραματική του στροφή υποδίθηκε εκπληκτικά το Σωτήρη Βρετό. Το συντηρητικό, σκληρό, άκαμπτο σύντροφό της. Όχι, Σωτήρη, σε παρακαλώ, ξανασκέψου το. Έλα, Σωτήρη μου, σε παρακαλώ. Και εγώ δεν θα ξαναρχίσω ποτέ, στο υπόσχομαι. Μην μου το κάνεις αυτό. Οι ψυχοκόρες του Αντένα άνοιξαν το δρόμο σε μια πολλά υποσχόμενη γενιά νέων πρωταγωνιστριών. Αν και τα πιο πολλά μπράβο φέτος έκλεψαν η Δήμητρα Ματσούκα στο ρόλο της εύθραυστης διαταραγμένης Νέλας Κοτρότσι και η πολυεπίπεδη Βανθία Νάτσι, δηλαδή η Μαρίνα Σλάνογλου. Στην πορεία του μέχρι σήμερα ο Τάσος Νούσιας έχει ερμηνεύσει με επιτυχία πολλούς απαιτητικούς ρόλους και στη Μάγισσα, ως πειρατής Πήλιος Γερακάρης, μας έδωσε άλλη μια γενναία γεύση του όριμου ταλέντου του. Τι μου ζητάς? Να σπάξεις σε αυτόν που ευθύνεται για όλα τα δεινά σου. Είχα ονειρευτεί μια μέρα σαν γιορτή. Η εξαιρετική Αναμάσχα σκιτσάρισε αποδειγματικά τη Χάδο Προβιού, μια από τις καλύτερες κακές της ελληνικής τηλεόρασης, αλλά η αληθινή αποκάλυψη της σειράς στο προξενιό της Ιουλίας του Α ήταν ο Μελέτης Ηλίας, που κέντησε το χαρακτήρα του κακοποιητή Γεωργή Κυπροβιού μέχρι να φτιάξει το τέρας που άφησε εξάγρυπνους τους τηλεθεατές. Γιατί ξανά, μωρή! Λέγε! Λέγε! Το μόνο που ήθελα ήταν να μ' αγαπήσεις και εσύ με πρόδωσες. Ο σασμός έδωσε στη Μαρία Τζομπανάκη την ευκαιρία να επιστρέψει στην τηλεόραση, παίζοντας τη σκληροτράχυλη κριτική αρχηγό της φαμίλιας της Καλλιόπη Σταματάκη, με τέτοιο έξοχο τρόπο που το έκανε αδύνατο να ξεχωρίσει την ηθοποιό από το ρόλο. Το κοινό των social media απένιμε στην καπετάνισσα το δικό του Όσκαρ για τη σκηνή που αποχαιρέτησε τον εγγονό της, Νικηφόρο, με ένα πικρό μυρολόι. Σε κρατάνε. Στην παραλία της ΕΡΤ και πάλι ο Γιώργος Νινιός ως Δημητρός Αρχοντάκης, ένας άντρας παιδί με νοητική υστέρηση, ήταν στα αλήθεια συγκλονιστικός σε ένα ρόλο λεπτών ισορροπιών και ιδιαίτερων απαιτήσεων. Οι χρήστες του Twitter αποφάνθηκαν πως η ερμηνεία του Νινιού είναι υπεράνω κριτικής. Πρέπει απλά να διδάσκεται. Θέλω να είσαι καλά, θέλω. Και σκεφτικά λέω ότι μου θύμωσες.
Το βρίσκω παρόλα αυτά πιο δύσκολο να συγκινηθείς σε μια τηλεοπτική σειρά, διότι κρατάει λιγότερο από μια ταινία και διακόπτεται το δράμα κάθε εβδομάδα περίπου, εκτός αν το δει ξέρω Σαββατοκύριακο σε πλατφόρμα, διακόπτεται και πρέπει να το ξαναπιάσει στο μυαλό σου και στην καρδιά σου. Ας πούμε, εγώ θυμάμαι την τελευταία φορά που Βαλάντος ήταν στον πατέρα του με τον Άντονι Χόπκινς. Αυτό το φινάλε δεν θα με αφήσει ήσυχο για πολύ καιρό. Θυμάμαι στο μυαλό μου να το λες αυτό. Αλλά είναι στο μεγάλο ταλέντο ενός ηθοποιού να καταφέρνει με τη μεγάλη του σκηνή να σε έχει οδηγήσει μέχρι τη στιγμή. Ακριβώς. Γιατί... Τι κάνει παιδιά επιτυχία όμως σε μια σειρά, μου λέτε, το σενάριο. Μην μου πείτε, οι καλοί ηθοποιοί εννοείται, αλλά στη τηλεόραση όπως βλέπετε πια παίζουν πολύ καλοί ηθοποιοί. Με το Θοδωρή και εγώ έτσι πιστεύω. Τι είναι κάποιοι χαρακτήρες με το σενάριο. Αγαπάμε τους χαρακτήρες. Την υπόθεση. Το θέατρο είναι των ηθοποιών. Το σινεμά του σκηνοθέτη, η τηλεόραση του σεναριογράφου. Δεν νομίζω ότι έχει αλλάξει αυτό. Εάν δεν υπάρχει ένα σενάριο, γιατί ταινίες χωρίς σενάριο έχουμε δει μερικές. Τις πιάνουν και τις φτιάχνουν. Αλλά 12, 20, 160 ώρες χωρίς σενάριο δεν γίνεται. Άρα λοιπόν εκεί μέσα βρίσκονται οι χαρακτήρες. Μα υπάρχουν σειρές που επειδή υπήρξε έλλειψη σεναρίου, κατάπιαν ολόκληρους ηθοποιούς. Που λες καλά, είναι με ένας ηθοποιός με περγαμηνές και σε αυτή τη σειρά δεν μπόρεσε να σταθεί. Έχουν καταστραφεί ολοσχερός. Και είναι και το μεγάλο. Χωρίς σενάριο που τους σήκωσαν χαρακτήρες, ρόλοι εννοώ, όχι οι ηθοποιοί μόνο. Οι ηθοποιοί είναι ούτως ναι, δεν είχαν όμως μεγάλη διάρκεια γιατί αυτό δεν σώζεται. Δηλαδή αυτό άντε να είναι για μια σεζόν μετά. Όχι, οι σειρές δηλαδή που έχουν μείνει όπως π.χ. ο Σασμός. Ήταν σειρά που είχε σενάριο, δηλαδή που τους έπλασε τους χαρακτήρες και σε κράτησε. Και το θέμα είναι αν έχει πολύ πλοκή έναντι των χαρακτήρων ή το αντίθετο. Δηλαδή, αν σου βάζει πράγματα να γίνονται συνέχεια και να. Στη σειρά είναι πολύ σημαντικό να έχει ένα suspense για να θυμηθείς να επιστρέψεις σε αυτή, να θυμηθείς να γίνει το ραντεβού σου, να έχεις μια αγωνία και μια προσμονή. Πάντως συζητήθηκαν πάρα πολλοί σειρές φέτος. Πάρα πολύ. Απασχόλησαν πάρα πολύ κόσμο. Ναι. Μέσα στον ανταγωνισμό. Λοιπόν, να αφήσουμε τις σειρές και να περάσουμε σε ένα γκάλο που έχουμε κάνει. Λοιπόν, βγήκαμε στους δρόμους και κάναμε μερικές ερωτήσεις όπως τι σε εκνευρίζει περισσότερο στο καλοκαίρι? Ζέστη. Δημήτρη. Το καλοκαίρι. Εμένα τα κουνούπια. Το ίδιο το καλοκαίρι. Μακράν. Η ζέστη μάλλον, η πολύ πια, αν και μ' αρέσει. Αν βρισκόσουν σε ένα ερημονήσι, ποια 3 πράγματα θα ήθελες μαζί σου? Οπωσδήποτε μουσική και βλέπουμε για τα άλλα. Ανθρώπους θα πω, που δεν είναι πράγμα. Α, ναι, και Παγκόσμια ειρήνη, πες τώρα. Έλα, ανθρώπους. Χωρίς ανθρώπους να τα κάνουν τα βιβλία, τις μουσικές, να τα κάνουν, να μιλάω. Θα τους βρεις. Δεν έχω τίποτα, δεν χρειάζεται. Το κινητό μου μόνο, αν πιάνει. Αν δεν πιάνει, μόνο δεν χρειάζομαι. Τι λέτε, ένα μεγάλο έρωτα θέλεις στο ερημονήσι, παιδί μου. Ένα μεγάλο έρωτα θέλεις. Τι, συγγνώμη. Ο συνάδελφος έχει δίκιο, θα περάσει ο χρόνος νερό. Λοιπόν, πάμε να δούμε τον καλοκαίρι που έχουμε κάνει. Ποιο τραγούδι σημαίνει καλοκαίρι για όσους ρωτήσαμε, με ποιο διάσημο πρόσωπο και με ποιο πολιτικό. Με ποιον πολιτικό γιατί το βάλαμε? Υπάρχει περίπτωση να μας πει κάποιος για κάποιον πολιτικό? Εγώ τον Κατσιφάρα. Τον Κατσιφάρα, επειδή έχει φύγει έτσι, αυτό λέω άνθρωπο. Όχι, πες ένα σημερινό. Με τον Αντρέα. Βέβαια, άλλη μόνο. Σημερινό, ας το Πασόκ εκεί που κάθεται, ειδικά το Πασόκ του Αντρέα. Πάμε για ένα σημερινό. Ένα. Αχ, Χριστέ. Έλα, ένα. Εγώ να. Λοιπόν, να πω πρώτα. Έλα, παιδιά, γιατί. Εγώ θα ήθελα. Παιδιά, γιατί. Εγώ θα ήθελα να πάω με τον Στέφανο Κασελάκη, αλήθεια. Α, με τον Κασελάκη διάλεξε η συνάδελφος. Εντάξει, ναι, σωστά. Και είναι και lifestyle, έχει και ανάλαφρο ρεπερτόριο και κάτι. Την πάει για το ψαράκι της, για το ποτάκι της. Θα της έχει την ομπρελίτσα της, την ψαροστρίτσα της. Να δούμε τι λένε. Καλό καλοκαίρι, Νάνση. Ένα βότσαλο στα πόδια σου, ολόκληρη γη, η δική σου αγκαλιά. Η ζέστη είναι το πιο σπαστικό, να το πω αλλιώς. Και γενικά η συγκοινωνία. Διότι εντάξει, είμαστε όλοι σαν σαρδέλες, μέσα στον κόσμο, υδρωμένοι. Ο καύσωνας, η ζέστη, δεν την αντέχω. Δεν μπορώ τη ζέστη. Θέλω χειμώνα. Η δουλειά. Θέλω να είμαι παραλία. Τα κουνούπια. Η άμμο στην παραλία που μπαίνει στη Σαγιονάρα από μέσα. Αυτό με εκνευρίζει πάρα πολύ εμένα. Θέλω επιγόντως διακοπές κάτω απ' την Πανσέλινο. Σίγουρα ένα τουμπελέκι, να παίξω μουσικούλα. Μια κιθάρα και οδοντόβουρσα. Μουσική και καθαρά δόντια. Ναι. Άμα γνωρίσουμε και καμία. Ξέρω εγώ, το κινητό μου, το λάπτοπ μου και ίσως ένα αναπτήρα. Αναπτήρα γιατί? Για να ανάψω φωτιά, ξέρω εγώ, από τη στιγμή που θα είμαι σε ήρμονση. Ανάβεις φωτιές, ανάβεις κι όλα τα κες. Κι από που περάσεις κάνεις καταστροφές. Split splash, I was taking a bath. Λοιπόν, κινητό,
το στρώμα με μία πετσέτα και μία ξαπλώστρα. Αυτό. Το καλοκαίρι αυτό δεν είναι έτσι κι αλλιώς. Εγώ θα έπαιρνα τον Άγιο Πορφύριο, την εικόνα που έχω, νερό και ένα αεροβόλο για να μπορώ να βρίσκω φαγητό, να το εντοπίζω εκεί πέρα, στην άγραφή σου. Αντιλιακό, κάτι σε φαγητό, υπάρχει επιλογή, και ένα βιβλίο. Τα καλλιτικά μου, τα ρούχα μου, το κινητό μου. Σε ένα νησί θα προτιμούσα να πάρω τη Τζέννη Θεωνά, αν θέλει να έρθει. Πολιτικό, μήπως ήταν ο Μητσοτάκης. Τον βλέπω και στα μπάσκετ πρώτος, δηλαδή είναι σούπερ. Μιχάλης Λεβεντογιάννης, το γιατί είναι αυτονόητο. Τώρα με πολιτικό να ναυαγίσω, θα πω τον Κασελάκη. Έχει πλάκα σαν άνθρωπος, εγώ τον πάω. Τη Ζωή Κωνσταντοπούλου, γιατί φαίνεται πιο normal, ξέρω εγώ, την έχω δει στο TikTok. Του Βασάλου. Τέλεια, καρύδες, ριζάκι, όλα τέλεια. Τον Κασελάκη. Γιατί τον Κασελάκη? Τον έχω στην καρδιά μας. Φουρέιρα. Πιστεύω είναι πολύ ωραίο τυπάκι και αυτό θα είχαμε έτσι πλάκα, γέλιο, θα περνάγαμε ωραίες διακοπές. Είναι ένα βύση. Θα χορεύαμε και τραγουδάγαμε, τι θα κάναμε. Πολιτικό θα πω το Λοβέρδο. Είμαι φαν του Παγιό Βασούκ, οπότε πασοκτζής και αυτός, μια χαρά γιόλο. Διάσημο πρόσωπο θα πω την Τζέννη Μελιτά. Δεν ξέρω, μου φαίνεται πάρα πολύ συμπαθητική. Το Βαρουφάκι. Θα είχα να συζητήσω σίγουρα, ναι. Θα έπαιρνα το Ρουβά μαζί μου. Είμαι στα καλύτερα μου όταν σε έχω συντροφιά μου. Γιατί έχει πολύ πλάκα. Θεωρώ είναι και περιπετειώδης και θα περνάγαμε ωραία. Θα πούμε το Κασελάκι, γιατί μου αρέσει και θα φέρει και το σύντροφό του μαζί. Σε πολυτελές ξενοδοχείο θα πήγαινα με τον Κοντζά από το Masterchef για να πάμε να φάμε. Για κάμπινγκ θα πήγαινα με τον Παπακαλιάτη γιατί ξέρω εγώ είναι cool από το μαέστρο. Σε κάποιο κάμπινγκ λίγο πιο χύμα κατάσταση θα ήταν ο Βασάλος. Σε πολυτελές ξενοδοχείο θα έπαιρνα το Ψινάκι. Θανάσης Ευθυμιάδης που είναι εναλλακτικός, είναι super. Ό,τι δεν ξέρω θα με βοηθήσει. Με τον Λιάγκα. Ναι, μου βγάζει αυτό το λίγο πιο ντιβέ, το πιο... Τώρα για κάμπινγκ, τον Μάριο Πρίαμο, το Survivor. Πολυτελές ξενοδοχείο μία είναι αυτή που θα ήθελα. Εγώ θα ήθελα να πάω με την κυρία Μενεγάκη, γιατί την παρακολουθώ. Κυρίως η γιαγιά μου την παρακολουθεί, αλλά είναι κουκλάρα. Με το Σπαλιάρα εγώ θα πήγαινα για κάμπινγκ. Θα βλέπαμε κόσμο εκεί πέρα, θα περνάγαμε καλά, θα κάναμε τα παρτάκια μας, θα τρώγαμε τα βουλάκια μας, τέτοια πράγματα. Με τον Κωνσταντίνο Αργυρό. Είναι μέσα στην καρδιά μου. Θα πήγαινα για κάμπινγκ με τον κύριο Μητσοτάκη. Είναι Έλληνας. Θα περνάγαμε καλά. Θα τρώγαμε τη σαλατίτσα μας, τα σουβλάκια μας. Πολυτελές ξενοδοχείο. Δεν συναμβανούει που τη θαυμάζω. Πούμε Ντάνο. Σίγουρα θα κάναμε συνέχεια δουλειές και διάφορες κατασκευές για να βελτιωθεί η καθημερινότητα. Εντάξει, είναι με τη Μενεγάκη, γιατί εντάξει δεν την έχω τόσο το κάμπινγκ, θα μου είχε λίγο παράπονα. Και σε κάμπινγκ θα περνά στον κύριο Μητσοτάκη. Θα ήθελα να πάω στο διάστημα. Θα δούμε και τι γίνεται εκεί πάνω. Να περάσω χρόνο με όλους αυτούς που αγαπώ. Θα ήμουν από το πρωί μέχρι το βράδυ στη θάλασσα και αν ήταν η τελευταία μέρα δεν θα με πείραζε καθόλου, θα το ξέχναγα. Θα έκανα ρωτική εξομολόγηση σε όλους. Το καλοκαιρινές διακοπές. Το ηλιοβασίλεμα του Αργυρού. Ήλιος και θάλασσες στη Στάμπτα. Όλα μοιάζουν καλοκαίρι, μέλισσες. Κι όλα μοιάζουν καλοκαίρι. Το Μαμασίτα. Μαρίνα Σπανού προφανώς, ταξίδι. Παιδιά, μετά από αυτά που είδα, έχω πολύ εμπιστοσύνη στην νεολαία μας.
Δηλαδή είναι. Λέω μεταξύ σοβαρού και αστείου. Δηλαδή είναι ευρηματική, είναι πρακτική. Άλλο θέλει τον Τάνο, ας πούμε, για να τον βοηθήσει όταν είναι μόνο στο νησί. Άλλοι σκέφτονται το χορό. Δηλαδή έχουν συνδυάσει. Θέλω να πω. Σκέφτονται να πάνε με τη Μενεγάκη, αλλά ξέρουν ότι θα του γκρινιάζει στο κάμπινγκ. Κατάλαβε. Δεν έχω κάνει ποτέ μου. Δεν είμαι τώρα εγώ για κάμπινγκ. Έχει επίγνωση ο νέος. Φταίνε τα κουνούπια, η ζέστη. Θέλω να πω, δεν είναι στον κόσμο του. Και στην αρχή που έλεγαν πολύ κασελάκι και λέω, κοίτα να δει, πήγα να πω σχόλιο εγώ. Ότι αυτό που προβάλλουν τα μίντια αυτό θα πούνε. Αλλά όχι, είπαν πολιτικού καλού με το Μητσοτάκη, δεν τον είχα. Ναι, αλλά το Μητσοτάκη στο κάμπινγκ. Και αυτό μου έκανε εντύπωση. Έχει κάνει δουλειά στο TikTok, παιδιά, ο Πρωθυπουργός. Έχει κάνει δουλίτσα. Τον βλέπουν τώρα δικό του. Επίσης δεν σας έκανε εντύπωση η Ζωή Κωνσταντοπούλου? Επίσης. Ήταν outsider. Βαρουφάκης. Πραγματικά ήταν outsider. Οι προχθεσινές είναι πολύ ψηλά. Γιατί υπάρχει λόγος. Για τον κύριο Κασιλάκη είπαν κάμπινγκ. Ναι, είπαν κάμπινγκ και για εκείνο. Όλους μας σκέφτηκαν στο κάμπινγκ. Όχι για διακοπές, πάντως αν είναι να γνωρίσει τον Κασελάκη, είναι τα δύο αγόρια που είπαν. Ο ένας τον Κασελάκη και ο άλλος εσένα. Άρα θα γνωριστείτε εκεί με τον Στέφανο. Ήταν και το άλλο το παιδί όμως που είπε τη Μενεγάκη και το Σπαλιάρα. Εκεί στο κεφάλι του πρέπει να γίνεται χαμός. Κάπως συνδυάζονται με έναν τρόπο μαγικό. Τι είπε το στόμα τους. Πολλά ωραία. Πολλά. Να είναι καλά που μας μίλησαν, τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τώρα, μέσα σε όλα αυτά που είπανε, αναφέρανε και τον Γιώργο Αγγελόπουλο, δηλαδή τον Τάνο μας, ο οποίος είναι σκιάθο. Πάω κι εγώ. Για δώστε μου να δω. Καλά. Ο Γιώργης. Αυτά είναι. Στη βουτιά σε πιάσαμε, Γιώργο μου. Γεια σου, Ελένη, είμαστε... Πω νερά. Πω τι χρώματα, τι πράσινο, τι χρώματα, τι βλέπουν τα μάτια μου. Βλέπουν και σένα βέβαια, Γιώργο μου. Δεν σε έχω ξαναδεί με αυτή την αμφίεση, συγγνώμη. Και τους δελτοειδείς σου. Έχω να σε δω από το Survivor έτσι. Εντάξει, κάνει ζέστη, Ελένη, κάνει ζέστη, τι να κάνουμε. Κάνει ζέστη. Για πες μας, είσαστε εκεί οικογενειακός, είσαι εκεί για τη δουλειά σου, πώς βρίσκεσαι εκεί? Θα είσαι εκεί το καλοκαίρι, τι κάνεις? Να πω μια καλησπέρα σε όλη την παρέα και σε όσους μας βλέπουν. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Γιώργο. Γεια σου, Γιώργη, να σκαλάβω. Εδώ είναι το σπίτι μου, Ελένη. Εδώ ακριβώς εννοώ. Α, εννοείς μέσα. Ναι. Είμαστε στις Κουκουναριές, στη σχολή μας, στο Salto Water Sports, και είμαστε από εδώ και ένα μήνα οικογενειακός. Ναι, έχουμε φέρει και την Πέμπα, έκανε τα πρώτα της μακροβούτια εδώ στις Κουκουναριές. Το βάλατε το μωράκι κατευθείαν στο νερό, στη θάλασσα? Τώρα είναι 6 μηνών. Κάπου εκεί πρέπει να είναι, 5-6 μηνών. Είναι σε 3 μέρες 5 μηνών πρώτα Θεός και έχει κάνει ήδη μακροβούτια, το οποίο με κάνει χαρούμενο γιατί δεν φοβάται, έτσι, θα αρέσει πάρα πολύ. Εσύ φοβάσαι? Τι λες? Εσύ φοβάσαι, λέω. Όχι, δεν φοβάμαι, γιατί μου έχει δείξει στο μπανιερό της ότι είχε αγάπη στο νερό, αλλά είναι μεγάλη χαρά όταν βλέπεις ότι στο μέρος που μεγάλωσα κι εγώ αισθάνεται ωραία και χαρούμενη, γελάει όταν κάνει μακροβούτη, γιατί είναι 5 μηνών παρά, έτσι. Βέβαια η Δήμητρα έχει λίγο άγχος παραπάνω. Εντάξει, γιατί της έχω πει ότι τον άλλο μήνα θα το δοκιμάσω για σκι. Επειδή θα κλείσει το εξάμηνο το παιδί. Κοίτα, το παγκόσμιο ρεκόρ είναι 6,5-7 παραμηνών. Εμείς πρέπει να το σπάσουμε αυτό. Άντε ρε. Έγινε. Η Δήμητρα με αναπνευστήρα. Βοήθεια με αναπνευστήρα. Πώς έχουν κυλήσει αυτοί οι πρώτοι μήνες? Πού πια είσαστε μια ολοκληρωμένη οικογένεια με την απόκτηση της μπέμπας? Εντάξει, περάσαμε ένα χρόνο πολύ δύσκολο με διάφορα καλά και άσχημα και δύσκολα από όλο αυτό το φόρτο, το τρέξιμο με αναλλαγές στα συναισθήματα, θέλω να πω. Είμαστε καλά εδώ τώρα, δόξα τω Θεώ, γιατί και η μπέμπα μας δίνει μια έξτρα χαρά. Μπορώ να πω ότι αν κρίνω από το ταλέντο της Δήμητρας στο σκι, και αυτή θα τα πάει πάρα πολύ καλά. Αργήσαμε φέτος λίγο, γιατί όπως βλέπετε εδώ η παραλία σχεδόν είναι ανέτοιμη ακόμα. Αργήσαν λίγο οι δημοπρασίες. Λίγο, δηλαδή φάγαμε τον Ιούνιο χωρίς να είμαστε πιο έτοιμοι. αργά φέτος, αυτό θες να πεις? Έχουν αλλάξει κάποια δεδομένα τώρα με το θέμα των παραλιών? Νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο δεν βοηθάει ούτε τους επαγγελματίες, ούτε τους τουρίστες, ούτε γενικά δεν αντιπροσωπεύει τον τουρισμό που θέλουμε, μάλλον το σέρβις που θέλουμε να έχουμε στον τουρισμό, από τη στιγμή που όλος ο Ιούνιος η πιο έτσι γνωστή παραλία της Σκιάθου ήταν ανέτοιμη, αλλά τώρα έχουμε λίγες μέρες που έχουμε ετοιμαστεί. Κόσμο έχουμε αρκετό, αλλά δεν μπορώ να ξέρω, γιατί όταν ανοίγεις εκπρόθεσμα δεν ξέρεις τώρα πώς θα ήταν πριν ένα μήνα. Και πάμε από εδώ και πέρα.
Να σε ρωτήσω για κάτι άλλο. Η κίνηση στη Σκιάθο, εσύ τώρα που από εκεί είσαι, τα ξέρεις καλύτερα, πότε ξεκινάει αυτό που λέμε το high season του νησιού? Γιατί από αυτά που διαβάζουμε, η Ελλάδα φέτος θα είναι ακόμα πιο δυνατή τουριστικά, όπως και την προηγούμενη χρονιά βέβαια. Πάει χρονιά μετά από την COVID εποχή, εν πάση περιπτώσει. Εκεί λοιπόν, που είναι ένα νησί που το ξέρουν πολύ και στο εξωτερικό και είναι και αρκετά διαφημισμένο και έχετε και τους ξένους σας γνωστούς στάρ κτλ. Πότε ξεκινάει αυτό που λέμε η δυνατή σεζόν για τη Σκιάθο? Εντάξει, τα τελευταία χρόνια λόγω και την επιρροή του COVID δεν μπορούμε να έχουμε τα δεδομένα προ-COVID. Για παράδειγμα, εμείς ξεκινούσαμε τη σεζόν το Μάιο και full σεζόν ήταν τέλος Ιουνίου μέχρι τέλος Αυγούστου. Τώρα είναι λίγο διαφορετικά γιατί και ο κόσμος περνάει τη φάση του μετά από τη δυσκολία του COVID και γενικότερα με όλα αυτά τα προβλήματα που αντιμετωπίζει η ελληνική κοινωνία και κατ' επέκταση και ο κόσμος έξω από την Ελλάδα με τα δικά του προβλήματα στην κάθε χώρα. Νομίζω ότι φέτος από τώρα μέχρι τέλος Αυγούστου δείχνει ότι πάει να κάνει μια έτσι, καλή σεζόν, αλλά υπάρχουν προβληματάκια που θα μπορούσαν, αν είχαν λυθεί, να είναι πιο καλά τα πράγματα. Γιώργο, κάθε χρόνο υπάρχουν. Προσπαθούμε να ζήσουμε. Γιατί και πέρσι ήταν αυτό με τις άδειες με τις ξαπλώστρες, θα θυμάμαι. Δηλαδή κάθε χρόνο υπάρχει ενδεχομένως και κάτι, αλλά καλό είναι ο καθένας μας να προσαρμόζεται, ξέρεις, με αυτό που μπορεί να κάνει και ευτυχώς έχετε ένα πολύ ωραίο νησί. Το δωρέξτε, τι γίνεται, να σου μιλάω στον Νικό. Είναι απλά πράγματα τα οποία πιστεύω ότι μπορούν να λυθούν. Δεν είναι κάτι δύσκολο το να είμαστε έτοιμοι τον Μάιο ή τον Απρίλιο όσον αφορά δημοπρασίες και ό,τι συνεπάγεται για να είναι το νησί έτοιμο πόλεμο, έτσι ώστε να μπορέσει να υποδεχθεί τους επισκέπτες του, το κάθε νησί. Και δεν είναι εύκολο να χάνεις ημέρες στη στιγμή που βάλετε η κοινωνία μας σε πολλά επίπεδα, να χάνεις μέρες από τη δουλειά σου που είναι εντελώς εποχική, έτσι. Φυσικά. Συγγνώμη να κάνω λίγο πίσω γιατί είμαστε εν κινήσει. Ναι, πρόσεχε όμως, και εν κινήσει και τηλέφωνο και εικόνα, μην έχουμε... Για ο Ντάνος είναι. Σωστά. Άμα δεν μπορεί ο Ντάνος, ποιος? Ποιο θα πάμε διακοπές, με τον Ντάνο. Είμαστε σε μια πολύ όμορφη μέρα στις Μπουναριές, έχει αρκετό κόσμο. Σας περιμένουμε. Να περάσουμε το καλοκαίρι εδώ. Εγώ είμαι πολύ ευγνώμων που είμαι από εδώ και καταφέρνω και βρίσκουμε το καλοκαίρι σε ένα τέτοιο τοπίο να εργάζομαι κιόλας. Φέτος έχουμε και μία έξτρα δραστηριότητα με τη Δήμητρα. Είμαστε εδώ στο σπίτι της μαμάς, της μάνας μου της Ουρανίας. Το έχουμε τροποποιήσει έτσι ώστε να μπορούμε να υποδεχόμαστε κόσμο λέγοντας πλέον το σπίτι ως Βίλα Ουρανία, τιμής Ένεκεν στο όνομά της. Και ασχολούμαστε με αυτά, με τη θάλασσα και με το σπίτι Πάνω μας. σε αυτό να ρωτήσω κάτι. Τηλεόραση θα κάνεις του χρόνου? Ξέρεις πολύ καλά ότι η τηλεόραση είναι λίγο αμφιταλαντευόμενη. Δηλαδή, εκεί που έχεις κάτι δεν προχωράει και εκεί που δεν έχεις ξαφνικά μπορεί να χτυπήσεις το τηλέφωνο και να γίνει κάτι. Μάλιστα. Καινούριο. Προέρχομαι από μια πολύ σημαντική συνεργασία στη Γη της Ελιάς και νομίζω ότι κάπως έτσι όπως και με τη Γη της Ελιάς ίσως να συνεχίσουν τα πράγματα, γιατί και αυτό ήταν μια συζήτηση που δεν την είχαμε στο νου και προέκυψε με τον Ανδρέα έτσι να μιλήσουμε και δεν υλοποιήθηκαν όλα τα άλλα που συζητούσα τότε. Είμαι εδώ πρώτα απ' όλα για να είμαι κοντά στην οικογένειά μου φέτος, γιατί έχει ανάγκη πρώτα απ' όλα η οικογένειά μου να με έχει κοντά, επειδή πέρσι δεν ήρθαμε ούτε μία μέρα. Ο οποίος καταλαβαίνει για κάποιον που εργάζεται στη θάλασσα εδώ, το να μην έρθει καθόλου και να είναι στα νοσοκομεία είναι πάρα πολύ δύσκολη χρονιά. Και είχαμε και εγκυμοσύνες, είχαμε το γάμο και όλα αυτά. Οπότε προτεραιότητα φέτος έχει να είμαι κοντά στην οικογένειά μου. Τι γίνεται? Τα κάνει όλα μαζί. Play, σκύβεις, πώς τα κάνεις όλα μαζί? Και το πρόσωπο δεν το έχουμε χάσει ποτέ, έτσι, κανονικά, ούτε τη φωνή. Μπράβο. Και αυτό. Έχει κάμερα κινητή. Δεν είχα, επειδή ήταν λίγο τελευταία στιγμή στο να έψαχνα το σελφοκόνταρο και δεν έχουμε, είπα να βάλω ένα κουπί, αλλά σκέφτηκα μήπως θέλετε κανένα πλάνο, με φαντάζεστε τώρα με το κουπί να... Καλοκαιρινό θα ήταν. Γιώργο, μου σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό καλοκαίρι, πολλά φιλιά σε όλους στην όμορφη Σκιάθο. Εγώ καλή ξεκούραση αν είσαι στην Άνδρο και σε όλη την παρέα όπου πάει. Ευχαριστούμε πολύ. Και καλή επιτυχία στη νέα σεζόν. Καλό καλοκαίρι σε όλους τους κόσμους. Ευχαριστούμε. Βεβαίως. Ευχαριστούμε πολύ, Γιώργο μου. Φιλιά σε όλους σας. Φιλιά πολλά. Γεια χαρά.
Όταν κάνω τη δουλειά. Τηλέφωνο οδηγούσε και ταυτόχρονα κράταγε το σολφοκόνταρο. Πώς το έχει με τη θάλασσα. Με όλα το έχει στα χέρια του. Περπάταγε μέσα στη θάλασσα για να έχει πιο ωραίο πλάνο, έτσι να έχουμε ότι περπάταγε λίγο και κουνιόταν. Δεν ήξερα ότι έπλεε στη θάλασσα. Εγώ μόνο με το κινητό και πατάω με το μάγουλό μου κατά λάθος κουμπί και κλείνει και η σύνδεση. Και κάνεις άλλη σύνδεση. Έχω γραφεί στο μήνυμα. Ευτυχισμένος άνθρωπος, μπράβο του. Πώς είναι ρε παιδιά τώρα σήμερα εδώ μετά από 9,5 μήνες, να αφήσουμε τον Γιώργη και να πάμε λίγο και στα δικά μας. Δηλαδή το νιώθετε ότι είναι η τελευταία μέρα, τη σεζόν εννοώ? Καθόλου. Εγώ το νιώθω. Καθόλου. Νομίζω ότι θα έρθουμε και αύριο κανονικά, γιατί ακριβώς είχαμε μια ηρεμία νομίζω φέτος. Ναι, οπότε δεν δημιουργεί. Που κύλησε πολύ. Ναι, δεν είχε πολλές εντάσεις, ξέρεις, να πεις αχ, έφτασα στην τελευταία μέρα. Κύλησε γλυκά, στρωτά και πολύ ωραία. Εγώ το νιώθω την τελευταία μέρα πάντως. Δηλαδή είχαμε μια πολύ ωραία χρονιά. Νιώθω σήμερα ότι είναι το φινάλε. Εντάξει, εγώ είμαι λίγο η πιο ευσυγκίνητη ίσως της παρέας. Όχι, να σου πω κάτι. Όλοι είμαστε ευσυγκίνητοι. Σήμερα δεν είμαστε συγκινημένοι, νομίζω για άλλους λόγους που διαφέρουν από τους δικούς σου. Δηλαδή, και εμείς έχει τύχει να κλάψουμε, να συγκινηθούμε. Δεν έχει να κάνει με το αν έχεις περάσει ωραία ή άσχημα. Έχει να κάνει με τη στιγμή. Η στιγμή αυτή, εμένα τουλάχιστον, δεν μου βγάζει συγκίνηση. Μου βγάζει κάτι άλλο. Όμως εγώ με σένα. Άλλο αυτό, γι' αυτό σου λέω, είναι διαφορετική στιγμή. Είναι άλλο το δέσιμό μου. Ναι. Σου χρωστάω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ. Δεν μου χρωστάς τίποτα, γιατί άμα αρχίσουμε τι χρωστάς και τι χρωστάω, άμα βγάλω εγώ τα χρωστάω μου, έχει να γίνει χαμός εδώ μέσα. Όχι, για να μην ακούγονται μόνο πράγματα τα οποία προκαλούν ή θέλουν να προκαλέσουν εντυπώσεις, πρέπει να ακουστούν. Σου χρωστάω ένα ευχαριστώ για τη γενεοδορία σου, για το ενδιαφέρον σου, για την αγάπη σου. Είμαι γραφική μπορεί, αλλά αυτό αισθάνομαι και οφείλω να το καταθέσω. Σου χρωστάω ένα μεγάλο ευχαριστώ για αυτά τα 2 χρόνια. Ένα μεγάλο ευχαριστώ που πίστεψες σε μένα, που μου άνοιξες την πόρτα εδώ στο πλατό σου και στην καρδιά σου, Ελένη. Τι λες αυτό το πίστεψε, Νάνση μου, γιατί έχεις μια διαδρομή μεγάλη στα μέσα τα δημοσιογραφικά και μέσα σε εφημερίδες και σε περιοδικά και φυσικά χρόνια. Και στην τηλεόραση. Ναι. Άρα τι θα πει να πιστέψω, σε ξέρω από το ξεκίνημά μας. Ναι. Κάνω αυτή τη δουλειά 30 χρόνια. Άνθρωποι που να βρίσκονται στο πλευρό σου, να σου λένε ευχαριστώ, να σε σέβονται, να σε εκτιμούν και να σε αγαπούν και να χαίρεσαι που είσαι σε αυτή τη δουλειά μαζί τους, δεν υπάρχουν πολλοί. Και επειδή πια τίποτα δεν θεωρείται δεδομένο, εγώ δεν είμαι αγνώμων. Έχω ανάγκη να το πω και να το φωνάξω. Ίσως γιατί είμαι ένας πιο συναισθηματικός άνθρωπος. Ίσως γιατί το δέσιμό μου μαζί σου είναι άλλο. Δεν είναι μια απλή δουλειά. Εγώ εδώ δεν συγκινούμε γιατί τελειώνουμε την εκπομπή. Αυτό θέλω να πω. Είχα την ανάγκη να το εκφράσω. Αλλά έτσι είμαι εγώ, δεν ξέρω. Είμαι ίσως λίγο παραπάνω πιο συναισθηματικός άνθρωπος και πιο ρομαντικός. Σ' αγάπησα πολύ. Εγώ θα σου ελπίζω πω να με αγάπησες λυπάμαι που βρεθήκαμε στο φινάλε των καθημερινών εκπομπών εννοώ, έτσι. Ναι. Δηλαδή στο τέλος. Αλλά απ' την άλλη χαίρομαι γιατί ενώ τόσα χρόνια τα λέγαμε, βαφτίσια, αυτά παντού η Νάνση. Ναι. Ξεκινήματα, αντένα, αλφα μέσα η Νάνση, πρεμιέρες μέσα η Νάνση, αλλά από την απέναντι πλευρά, δηλαδή σαν δημοσιογράφος για να πάρουμε συνεντεύξεις κτλ. Χαίρομαι που προλάβαμε να ζήσουμε και αυτές τις στιγμές μαζί και πραγματικά σε ευχαριστώ γιατί πραγματικά βοήθησες πάρα πολύ την καθημερινότητα, το να βγαίνει εκπομπή και ειδικά την περίοδο που η Ελένη, η αρχισυντάκτρια της εκπομπής, αρρώστησε και ήταν εκτός. Και ήταν πολύς ο καιρός και πραγματικά σε βούτυξα ολόκληρη, δηλαδή αφού δεν λύγησες πάλι καλά. Λοιπόν, πάμε σε διαφημίσεις. Γένεια, δεν βλέπεις. Ελεφάντες, λιοντάρια, είδαμε τίγρης, αερόστατρα. Καλό καλοκαίρι. Και με το καλό να σε δούμε του χρόνου. Καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι. Γεια. Καλό καλοκαίρι. Είστε τρελόπαιδα, καλό καλοκαίρι. Μασάει, δεν μασάει. Πάμε. Θέλω να την κάνω, γιατί αν δεν φύγω νιώθω θα πεθάνω. Θέλω να πάω να μείνω σε άλλη χώρα, σαν γνωστική να φύγω θέλω τώρα.
θα πάμε τους Μασάι, που ελληνικά κανείς τους δεν μιλάει. Να συμφωνούν την ώρα που θα λέω πως να τα σε σκοτώσω δεν τα φταίω. Με έχουν αγκαλιά και είμαι άγνωστος παρέα. Θα περνώ πάρα πολύ ωραία χωρίς εσένα πια. Λοιπόν, τώρα όλοι εδώ και εδώ και στα σπίτια θα ζητήσω χέρια ψηλά. Με λίγο ρυθμό. Εκεί στη Λευκάδα που ξέρω ότι μας βλέπετε, χέρια ψηλά, έτσι. Πες μας τι πίνεις, εσύ και δεν μας δίνεις. Τα έχεις χαμένα, ανησύχω για σένα καθόλου. Πες μας τι πίνεις, εσύ και δεν μας δίνεις. Τα έχεις χαμένα, ανησύχω για σένα. Πρόσληπη μου μεγάλη, μου είπαν πως βρήκες άλλη. Και την είδα την καλή σου κι απορρίσα μαζί σου. Πες μου, ομορφιά μου, απάντησέ μου σε παρακαλώ. Τι της έχεις βρει, τι της έχεις βρει. Ωραία στη κοιτώ σου λέω, μα δεν βλέπω κάτι ωραίο. Τι της έχεις βρει, έχεις βρει. Όποιον ρώτησα μου είπε τίποτα πως δεν της βρήκε. Μήπως είναι πιο καλή από εμένα να το δεχτώ. Όχι. Πας και έχει χαρίσματα κρυμμένα. Πες μου, Ελένη, σε παρακαλώ. Όχι. Τότε πες μας τι πίνεις, εσύ και δεν μας δίνεις. Τα έχεις χαμένα, ανησυχώ, όχι για μένα. Ποτέ πες μας τι πίνεις, εσύ και δεν μας δίνεις. Τα έχεις χαμένα, ανησύχω για σένα, όχι για σένα. Τι της έχεις βρει, τι της έχεις βρει. Όλα αυτά είναι παραγγελία της Ελένης, έτσι. Ακόμα και η σειρά. Έχω πρόβλημα μεγάλο, δεν μου φτάνεις, θέλω κι άλλο. Έχω πρόβλημα, σου λέω, μόνη δεν κάθομαι και δεν κλαίω. Κι όταν λείπεις, νιώθω πως με εγκαταλείπεις. Κι όταν φεύγεις, νιώθω τιμα που φεύγεις. Νιώθω τιμα που φεύγεις. Τι να κάνω, πες μου σε παρακαλώ. Έχω πρόβλημα μεγάλο, δεν μου φτάνεις, θέλω κι άλλο. Ερώτα μου, ήρθες πάλι που? Στα όνειρά μου. Έτσι, μόνη ιδέα είσαι, τη φωτιά μου απόψε σβήσε. Απρόσκλητε επισκεφτή, παράνομη εραστή μου, γεμίζεις με ενδιαφέρον την άχαρη ζωή μου. Έτσι ξαφνικά ένα βράδυ εμφανιστήκες μπροστά μου κι απ' τη μια στιγμή
στα ξαφνικά, πώς θέλεις να σ' αφήσω. Και τα όνειρά που οι δυο μας κάναμε να σβήσω. Να φύγω θες χωρίς να σε ταλαιπωρήσω, να σε ξεχάσω και να μη σ' ακολουθήσω. Όμως δεν γίνεται απλά έτσι να σ' αφήσω. Θα γίνω η σκιά σου εγώ και θα σε κυνηγήσω. Σε κάθε μέρος και στιγμή θα βρίσκομαι κι εγώ εκεί. Σου λέω δεν γίνεται, με πιάνει το μαράζι. Σ' αγάπησα κι αυτό έτσι απλά να ξέρεις δεν αλλάζει. Δεν είναι μαγαζί καρδιά να μπαίνω βγαίνεις έτσι απλά. Σου λέω δεν είναι μαγαζί καρδιά να μπαίνω βγαίνεις έτσι απλά. Σου λέω σου είχε αγόρι μου. Με πλήγωσες κι αυτό δεν το ξεχνώ. Αγάπη μου, μονάχη απόψε θα μες στο κρεβάτι μου. Δεν άξιζε σταγόνα την αγάπη μου. Κι αυτό να ξέρεις δεν στο συγχωρώ. Γιατί όπως λες κι εσύ με πλήγωσες κι αυτό δεν το ξεχνώ. Απ' όλα κι ούτε μια φορά, ούτε που κατάλαβες ποτέ τη διαφορά. Τι να πούμε πια, η σιωπή μιλά. Δεν υπάρχει τίποτα εδώ να με κρατά. Λείπαμε ειλικρινά. Συγχαρητήρια! Μπράβο σας! Συγχαρητήρια! Μπράβο σου, μπράβο σας! Μπράβο μας, μπράβο και εμάς που μπορούμε να έρθουμε τη βόλτα μας στο Ρωμαίο. Το γνωστό Ρωμαίο, στη γνωστή παραλιακή που τώρα αλλάζει κιόλας. Έχω να κατέβω μπορεί και 2 χρόνια κάτω. Α, μόνο? Μόνο. Α. Ναι, είναι σαν να περνάω σύνορα από την Κηφισιά για να φτάσω παραλία. Εντάξει. Δεν κυκλοφορώ πολύ. Το καταλαβαίνω. Αλλά γι' αυτό είδες τι σου έλεγα τόση ώρα. Σου λέω, νομίζω ότι με έχεις βγάλει έξω σήμερα. Είδες. Νομίζω πως είναι βράδυ. Περνάω φανταστικά. Χαίρομαι που βλέπω τη φίλη μου που την έχω καταχαρεί από το ξεκίνημα της δισκογραφικής σου καριέρας. Κανονικά όμως ξεκίνημα. Πάρα πολύ. Έχω γιορτάσει μαζί σου χρυσούς δίσκους, πλατινένιους, ασημένιους, ξέρω εγώ. Τα πάντα. Θυμάμαι πάντα, ενώ έχεις κάνει πάρα πολλές δουλειές και πάρα πολλές φωτογραφίσεις με ένα κόκκινο φόρεμα σπανιόλικο και ένα κόκκινο λουλούδι. Σε θυμάμαι και πριν πάρα πολλά χρόνια στο Ρωμαίο να σου δίνουν πλατινένιο δίσκο. Νομίζω πρέπει να είναι η πρώτη σου συνεργασία με το Φίβο. Ναι. Έχω πάρα πολλές στιγμές στο μυαλό μου μαζί σου. Το ξέρω. Και τα τραγούδια σου, το ρεπερτόριό σου, ειδικά τα. Γιατί είμαι του κουνιστού ρεπερτορίου, τα πιο έτσι ζωηρά. Τσαχπίνικα. Μ' αρέσουν πάρα πολύ. Και επειδή δεν μου δίνεται συχνά η ευκαιρία, εκτός από τα μάξι μου να κουνιέμαι και να μπορώ να ακούσω δυνατά μουσική, τραγούδια που μου αρέσουν, που με ανεβάζουν, γιατί εγώ θέλω να δίνω ενέργεια, αλλά έχω ανάγκη και εγώ να την παίρνω από κάπου. Βέβαια, όλοι μας είμαστε έτσι. Ναι, ένα κομμάτι από αυτά που μου δίνουν μεγάλη χαρά είναι η μουσική, τα τραγούδια και οι στιγμές που μπορώ να είμαι μόνιμη με μουσική. Βέβαια, δεν με χαλάει να περάσω φανταστικά να ξενυχτήσω ένα βράδυ στο Ρωμαίο. Ναι.
Πέμπτη και Σάββατο είμαστε εκεί. Πέμπτη και Σάββατο. Μέχρι τέλη Ιουλίου. Αλήθεια θα μου πεις. Ναι. Τι ώρα βγαίνετε εσείς να τραγουδείς? Μη μου πεις ψέματα, να ξέρω πόσους καφέδες και τι ώρα να κοιμηθώ το απόγευμα. Ωραία. Τώρα να σου πω για μένα, γιατί ξεκινάμε 12 και 4. Ναι. Εγώ βγαίνω 1 και 10. Ωραία, για καλοκαιράκι εντάξει. Δεν δουλεύεις να πεις έχω δουλειές, να ξυπνήσω, να αυτό σου. Ο Λευτέρης βγαίνει 2 παρά 10. Και μετά ξαναβγαίνει ο ντουέτα, ξαναβγαίνει η Κόρν, ξαναβγαίνει ο Χρήστος. Φαντάζομαι ότι είστε πολύ ωραίοι μαζί, γιατί είσαστε και 2 διασκεδαστές. Ναι. Και κάνουμε πολλά ντουέτα μαζί. Τι λέτε? Και κλείνουμε και το πρωί. Δηλαδή το πάμε στο πρωί παρέα. Ναι. Δεν θα έρθεις μέχρι το πρωί. Όχι. Το καταλαβαίνω. Αλλά δεν έχει σημασία. Όχι. Σημασία έχει να πάρεις αυτό που έχεις ανάγκη. Λέγεται μέχρι τις 3, τις 4. Όσο αντέχει ο καθένας, αρκεί να το πάρεις. Όσο θες. Και το καλό είναι ότι περνάμε και εμείς πάρα πολύ ωραία, αλλά και ο κόσμος. Έχετε ξαναβρεθεί μαζί? Το χειμώνα ήμασταν παρέα. Το χειμώνα, συγγνώμη, δεν βγαίνω τα βράδια. Δεν πειράζει. Καλά είπαμε, γι' αυτό σου είπα. Σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ τόσο πολύ που με έβγαλες έξω σήμερα. Λοιπόν, δεν είναι τώρα για να τραγουδήσω άλλο. Εγώ έτοιμη μου να το πάω μέχρι τέρμα. Μετά θα ξανάρθω. Ναι. Μην πας πολύ μακριά. Όχι, εγώ εδώ κοντά θα είμαι. Εντάξει. Πού να πάω? Ήρθα για να μείνω σε σένα. Θα κάνεις και περιοδίες το καλοκαίρι? Έχουμε ήδη ξεκινήσει και μετά από εδώ θέλω να σου πω. Λιβαδιά. Παίζουμε σήμερα. Πού? Στη Λιβαδιά, στην πλατεία. Μαζί με τον Αναστάσιο Ράμο. Μπράβο! Ναι, είναι γεμάτη η μέρα μας. Από χθες. Και οι νύχτες βλέπω. Χαμός γίνεται. Λοιπόν, έρχομαι σε λίγο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, πώς τακτοποιηθήκατε όλοι από τη μία πλευρά μόνο? Σας είπανε ή έτσι κάτσατε? Όχι. Μας βγάζει το χάρτη τώρα. Λοιπόν, έλα από εδώ εσύ μικρή δίπλα μου. Για ελάτε πιο κοντά ρε αγόρια να σας βλέπω. Σε ρώτησαν καθόλου για τα δικά τους θέματα, δηλαδή το ζώδιό τους, πώς θα πάει αυτό το καλοκαίρι? Λίγο τους ενδιαφέρει, λίγο τους ενδιαφέρει. Αυτό το μικρό εδώ λουλούδι, αυτό το μικρό παιδάκι, σε ρώτησε τίποτα? Αυτό το μικρό παιδάκι που το λατρεύω, πάντα με ρωτάει, πάντα το απαντάω, πάντα ξέρει. Ρωτάω πώς πάνε τα καρκινάκια. Το πάω μήνα-μήνα. Και? Καλά πάει. Για τον Ιούλιο τουλάχιστον καλά πάει. Αυτά είναι. Λοιπόν, να πούμε 2 λόγια. Λοιπόν, άκου Ελένη. Σε έλεγα από μακριά, πού είναι η Σελήνη ρε παιδί μου σήμερα? Πού είναι η Σελήνη σήμερα? Είναι στον Καρκίνο και πάει να κάνει και τη σύνοδό της τώρα με τον ίδιο, δηλαδή να έχουμε Νέα Σελήνη αύριο. Ωραία Νέα Σελήνη, έχουμε μιλήσει για αυτή ανοιχτόκαρδη. Ελένη, πολύ συγκινημένη θα σου πω, ένα μεγάλο ευχαριστώ για τη συνεργασία μας αρχικά, γιατί είσαι πολύτιμο πλάσμα. Πολύ βαθιά μέσα στην καρδιά μου ριζωμένη, το ξέρεις. Το ξέρω, αλλά έτσι είσαι και στη δικιά μου καρδιά, Μάρο μου, και το ξέρεις κι εσύ. Ναι, και έχω χαρεί πάρα πολύ γιατί μιλάω με έναν άνθρωπο ο οποίος σέβεται και καταλαβαίνει και ξέρει και εκτιμά και σε εκτιμώ αφάνταστα και σε σέβομαι αφάνταστα και θα ευχηθώ πάντα τώρα που έχουμε και τη Νέα Σελήνη να είσαι καλά και να ξέρεις ότι όταν κάτι τελειώνει μας δίνει μια ευκαιρία να κάνουμε μια μεγαλόπρεπη αρχή. Τι ωραία που ακούγεται. Πάντα έτσι πρέπει να σκεφτόμαστε και ακριβώς αυτό είναι και το μήνυμα της Νέας Σελήνης. Μια Νέα Σελήνη που έχει πρακτικότητα, συνδυάζει συναίσθημα, μπορεί να τα ζυγίσει πάρα πολύ καλά αυτά τα δύο. Είναι από τις καλύτερες Νέες Σελήνες που είχαμε μέσα στο 2024, που όλοι έχουμε καταλάβει ότι δεν είναι και καλύτερη χρονιά. Και θα πω ότι είμαι σίγουρη ότι ό,τι και να κάνεις από εδώ και πέρα στη ζωή σου, θα είναι σίγουρα πάρα πολύ καλά δομημένο και τέλειο όπως ό,τι κάνεις μέχρι τώρα, αλλά πάνω απ' όλα εγώ θα ευχηθώ να είναι τόσο λαμπερό, όχι όσο είναι τα μάτια σου, αλλά όσο είναι η καρδιά σου. Γιατί η καρδιά σου, για όποιον σε ξέρει, είναι 100 φορές πιο λαμπερή από τα μάτια σου. Πολύ ωραία. Με συγκινείς βρες Μάρο μου. Πραγματικά πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ πολύ πραγματικά τη συνεργασία που είχα με τον άνθρωπο ως Μάρο, με μια πραγματικά πολύ άξια αστρολόγο, με έναν άνθρωπο πάντα με το χαμόγελο, με έναν άνθρωπο που δεν κατάφερε ούτε σε στιγμές εκνευρισμού εδώ μέσα να εκνευριστεί και να χάσει το χαμόγελό της, κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί όλοι μέσα στην καθημερινότητα υπάρχουν οι ζώρικες στιγμές που κάνουμε προσπάθεια να μην τις δείχνουμε, με προσπάθεια. Και πάνω σε αυτό θέλω να πω ένα ευχαριστώ σε όλους σας, γιατί εννοείται πάντα μένει το καλό, το ωραίο, το όμορφο και πράγματι ήταν μια πολύ ωραία συνεργασία με όλους εσάς εδώ. Υπήρχαν όμως δύσκολες στιγμές και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που όχι απλά δεν το εκδηλώσατε, δεν χάσατε αυτό που θα έπρεπε να δώσετε και το δώσετε με 1000. Εσείς
την καλή σας διάθεση, τις ωραίες σας συνταγές, τα χαμόγελά σας, την πλάκα σας. Και εσύ πάντα έτσι, με ένα χαμόγελο μέχρι τα αυτιά. Πολλές φορές της λέγαμε: Ρε Σμαρό, κατάλαβες τι γίνεται τώρα εδώ πέρα? Γίνεται χαμός. Και Σμαρό έτσι. Ναι, Ελένη μου, θα περάσει κι αυτό. Πάντα με ένα χαμόγελο το οποίο στο μεταβιβάζει. Κάτι που ξαναλέω είναι κάτι που το ήθελα κι εγώ πάντα στη ζωή μου. Αν κάτι ήθελα να δίνω και να περνάω στους ανθρώπους, γιατί πάντα στο πίσω μέρος του μυαλού μου και στις χειρότερες στιγμές μου έλεγα: υπάρχουν άνθρωποι που έχουν πραγματικά σοβαρά ουσιαστικά προβλήματα και θέλουν αυτή τη στιγμή λίγο να ξεχαστούν. 10 λεπτά, 1 τέταρτο, 5 λεπτά αυτή τη στιγμή. Μη σκέφτεσαι μόνο εσένα, σκέψου μόνο αυτούς. Πάντως εγώ δεν ένιωσα κάτι αυτό που λες στις δυσκολίες. Νομίζω εμένα τα 3 χρόνια εδώ προσωπικά, 3 χρόνια. Παιδιά, αλλάξαμε τη μαγειρική 5 φορές την ώρα της. Και τι σχέση έχει αυτό? Ξεκίνα στο τέλος, ξεκίνα στην αρχή, ξεκίνα στις 2, ξεκίνα στις 2.30. Όχι, ξαναξεκίνα στην αρχή. Αυτό τα έχει τηλεόραση. Ναι, παιδί μου, είμαστε συνηθισμένοι σε αυτό το πράγμα. Τι λες? Και επίσης είμαστε μια ομάδα και η ομάδα είναι εδώ για να βοηθήσει το σύνολο. Εμείς σαν μάγειρες, επειδή έτσι... Μεγαλώσαμε έτσι. Ακριβώς. Δηλαδή είναι η καθημερινότητά μας. Εγώ θα το ελπίσω να πω ότι σε αυτά τα 3 χρόνια εδώ πέρα που ήμουνα ήταν τα πιο ήρεμα τηλεοπτικά μου. Μα δεν ισχύει. Μην βρίσεις. Κάθε φορά που με ρωτάνε για την εκπομπή και για την Ελένη και τα λέω: Ρε παιδιά, τέλεια περνάμε. Ωραίο κλίμα. Ναι. Όλοι είμαστε καλά, ευτυχισμένοι. Δεν μπορεί να σφάζονται πίσω, αλλά εγώ δεν έχω νιώσει ποτέ τίποτα. Ναι, ισχύει. Μα και η Ελένη, ό,τι και να γίνεται πίσω, που το έχω ακούσει μετά από μέρες, έρχεται μέσα στην κουζίνα. Και τι σε νοιάζει εσένα? Μέσα στην καλή χαρά. Αυτό είναι. Εγώ ένα πρόβλημα έχω όταν η Ελένη δεν τρώει. Εντάξει, και εσύ το είχες αυτό όταν δεν έτρωγα. Πέρασε κάποιες φορές που είχε μεγάλες. Δεν της αρέσει τα φαγητά μου. Ρε, θέλει να μαζευτεί η γυναίκα. Δεν μπορεί. Ρώταγα την παραγωγή, λέω τι έγινε, ρε παιδιά. Για δοκίμαση, καλό ήταν. Ήταν καλό. Όχι, αλλά πιστεύω ότι αυτά τα χρόνια ηρεμίας που περάσαμε εδώ πέρα είναι ότι σεβάστηκε στη δουλειά μας. Και ότι μαγειρεύαμε, το να αφήσει ένα μάγειρα να μαγειρεύει αυτό που ο ίδιος θέλει να μαγειρέψει και να τον εμπιστευτείς, γιατί είναι δική σου εκπομπή, δεν είναι δική μας εκπομπή για να κάνουμε εμείς να παίζουμε μπαλίτσα. Είναι πάρα πολύ μεγάλο πράγμα. Μπορεί εσύ να μην το καταλαβαίνεις, αλλά εμάς αυτό μας ανεβάζει ψυχολογικά, έτσι δεν είναι? Ακριβώς αυτό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να δώσεις την ελευθερία σε κάποιον, είτε μάγειρα είτε δημοσιογράφο, να δώσει λίγο από τον εαυτό του. Δηλαδή να μην κάνει την εκπομπή, να κάνει ένα ρόλο, να κάνει τον εαυτό του. Και γι' αυτό εγώ αυτό το πράγμα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Αλήθεια σε ευχαριστώ μέσα από την ψυχή μου που με εμπιστεύτηκες. Γιατί με ξέρεις και από μικρός και μικρός ήμουν λίγο παρδαλός. Ήσουν ζωηρούλης. Αλλά ξέρεις, ήσουν ωραίος γιατί ήσουν αφεντικός. Όπως και εσύ, είσαι διαφορετικός. Η τηλεόραση για μένα δεν είναι μόνο όταν μιλάμε για μαγειρική, μόνο για καλούς μάγειρες. Θέλει και κάτι ακόμα. Γιατί είναι τηλεόραση. Ισχύει. Δεν είμαστε μέσα στις κουζίνες των μαγαζιών σας. Είναι κάτι άλλο. Θέλει και λίγο. Θέλει και κάτι ακόμα. Μια τσακπινιά. Εσύ βρε, τι να πω. Εσύ, τέτοιο υπέροχο κορίτσι, τόσο καλή δημοσιογράφος, σε άλλα θέματα στα προηγούμενα χρόνια στη ζωή σου. Αν σε ρωτήσει κανείς, εσύ τώρα τι κατάλαβες από αυτό που ζήσατε εκεί μέσα, εσύ πώς πέρασες, τι θα πεις? Θα σου πω, πέρασα πάρα πολύ ωραία. Αρχικά έμαθα πράγματα. Μου έμαθες πάρα πολλά πράγματα. Θυμάσαι τις τρομαγμένες σου στιγμές που σε έβγαζα φωτογραφία και έλεγα: γιατί με φοβάται αυτό το κορίτσι? Φοβάμαι να την κοιτάξω στα μάτια. Με κοιτάζει με τρόμο. Ναι, η αλήθεια είναι αυτό που σου έχω πει, ότι δεν σε φοβόμουν ακριβώς. Είναι αυτό το βλέμμα καμιά φορά της μαμάς. Ναι. Το θα τα πούμε στο σπίτι. Που είναι ωραίο όμως. Που είναι πολύ γλυκό, αλλά το έχεις. Αλλά με σένα ένιωσα πολύ προστατευμένη. Ένιωσα ότι είμαι OK. Ότι είσαι εκεί και είμαι OK εγώ. Μου έδωσες πολύ χώρο. Και σε ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν πολύ ωραία. Να έχεις μια καλή συνέχεια και να κάνεις σωστή διαδρομή, σωστά βήματα. Εντάξει, σωστή θα είναι νομίζω. Έχω πάρει από Έχω πάρει καλές συμβουλές, οπότε θα το πάμε σωστά. Έτσι, από εδώ και πέρα. Κανένα παράξενο σήμερα βγήκε? Τίποτα άλλο, ήσυχα. Αχ, μου φύγε και το μικρόφωνο. Λοιπόν, θα τα πούμε σε λίγο πάλι. Εγώ τώρα προς τα πού να πάω? Μάλιστα.
Αχ, βρε Κρήτονάκο μου, για άλλη μια φορά. Κούμποσέ με, φύγανε τα αυτά. Βάλτα όλα. Πού πάμε, παιδιά? Ναι. Που θυμούνται με έναν χαρακτηριστικό τρόπο τις πρώτες τους διακοπές. Ποιες ήταν οι διακοπές? Χωρίς τους γονείς τους, βεβαίως. Αυτό είναι που κάνει τη διαφορά. Η αυτονομία που λες μόνος. Αυτή η ελευθερία. Δεν ελέγχει κανένας. Πού πάει πρώτα το ήταν το πρώτο σας μέρος που πήγατε διακοπές? Σαντορινάρα. Με τον αδελφό μου Σάμο και μόνος μου με παρέα Κουφονήσι. Πολύ εναλλακτικό. Απορώ, θα ήταν τελείως. Και 7 ώρες ταξίδι. Πάρα πολύ μεγάλο ταξίδι και επίσης έβγαζε. Δεν έπιανε λιμάνι. Δεν έπιανε λιμάνι και ήταν παράδεισος όμως. Ενώ η Κέμπριτζ, λέω, Μύκονο θα πει, δεν πήγε μακριά, Σαντορίνη. Πού θα πήγαινε? Καλά, Εσύ, Δημήτρη μου? Εγώ πήγα Μύκονο με φίλους, τσακωθήκαμε, σηκώθηκα και έφυγα. Καλά πήγε. Και μετά πήγαμε μια άλλη παρέα, η οποία είναι η παρέα μου από τότε και είμαστε χρόνια φίλοι, στην Αντίπαρο. Και περάσαμε φανταστικά. Εσύ, Νεντσού? Εγώ πήγα Ρόδο πενθήμερη με το σχολείο. Καλά, δεν πιάνε. Αυτό που λέμε μόνος μου. Κηδεμόνες. Εντάξει, Κέρκυρα τότε. Εγώ Κέρκυρα. Κέρκυρα με την κολλητή μου. Το Ποντικονήσι. Ναι, έριξα και ένα τζακωμό, 5 κιλά δάκρυα, αλλά ξαναπήγα για να μην είναι χαλασμένη εικόνα. Ναι. Δάκρυα στην Κέρκυρα. Τέλος πάντων, ναι, δάκρυα στην Κέρκυρα. Όλοι μαζί, Βανδύ, Χατζηγιάννης, Βασάλος, Κόνη Μεταξάς, Εσύ Χριστίδου. Ας τους δούμε τι μας είπαν. Πρώτες διακοπές χωρίς τους γονείς. Σίγουρα όλοι τις θυμόμαστε με κάθε λεπτομέρεια, αφού η εμπειρία της απόλυτης ανεξαρτησίας ήταν αναμφισβήτητα ξεχωριστή. Αγαπημένα πρόσωπα από τον καλλιτεχνικό χώρο μοιράστηκαν μαζί μας τις αναμνήσεις τους. Το πρώτο καλοκαίρι ήταν μετά την ενηλικίωση, γιατί πριν δεν ήταν συζητήσιμο, όπως καταλαβαίνετε, με τους γονείς. Πήγαμε λοιπόν στη Χαλκιδική με τους φίλους, με τους κολλητούς, με τους συμφοιτητές και κάναμε στο Ποσίδι, στο κάμπινγκ και κάναμε τις διακοπές μας και είναι κάτι που ακόμα και σήμερα εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Γενικότερα η πρώτη φορά που πήγα μακριά από τους γονείς μου ήταν όταν πέρασα στη Θεσσαλονίκη στο Πανεπιστήμιο και πήγα για σπουδές. Οπότε για μένα αυτό ήταν σαν διακοπές. Στην Πάρο το 1998 ήταν ένα νησί ήσυχο, ένα ψαρονήσιο όμορφο, με μια ενέργεια εκρηκτική. Γι' αυτό και κέρδισε την καρδιά μου και έμεινα και τόσα χρόνια. Και είναι το δεύτερο μου σπίτι. Θυμάμαι, ήμουνα με τους γονείς μου, ήμουνα στην Άξο και είχα μια κοπέλα η οποία την γούσταρα πάρα πολύ. Της λέω, πού θα πας διακοπές? Μου λέει, στην Πάρο. Ήμουνα δίπλα εγώ. Φεύγω, παίρνω το καράβι, πάω στην Πάρο. Δεν έγινε τίποτα. Πήγα διακοπές με τη φίλη μου τη Σοφία από το σχολείο, στη θεία μου που έχει σπίτι στην Πάρο και θυμάμαι ότι η θεία μου μας κλείδωνε επειδή δεν ήθελα να βγαίνουμε μέχρι πολύ αργά γιατί ήμασταν 14 και εμείς πηδάγαμε από τον μπαλκόνι και μπαίναμε από το παράθυρο. Χτυπάει η καρδιά μου δυνατά και το κορμί μου σε ζητά. Πρώτη φορά που είχα πάει μόνος μου διακοπές, είχα πάει στην Ήο σε κάτι φίλους μου, γιατί είχε τύχει να έχω live στην Ήο. Οπότε έμεινα και 2-3 μέρες και ήθελα να κάνω ό,τι μπορώ να βρω στο νησί. Jet ski, βόλτες, ταβέρνες, τα πάντα. Θα ήθελα να μείνει το ακούσει η Έλενα, η μικρή μου η κόρη, γιατί το πρώτο καλοκαίρι που πέρασα χωρίς τους γονείς μου ήταν με το κορίτσι μου το τότε, λίγο πιο μεγάλος, πολύ. Έλενα, αν το βλέπεις, πολύ μεγαλύτερος από την Έλενα και πήγαμε διακοπές στη Λίμνη Ευβοίας. Το θέμα είναι ότι το είχε κρύψει εκείνη από τους γονείς της, γιατί ήταν λίγο πιο μικρή από μένα. Οπότε αντιλαμβάνεσαι ότι όλο αυτό έγινε εν κρυπτό και με τη βοήθεια της γιαγιάς. Εμείς ως πενταήμεροι πήγαμε στην Ιταλία. Ένιωθα τόσο ωραία που φεύγω εκτός Ελλάδος κιόλας, χωρίς γονείς μου. Γι' αυτό είχε αποτυπωθεί αυτή η χώρα πολύ ωραία στη μνήμη μου. Οι πρώτες διακοπές ήταν με τις φίλες μου, είχαμε πάει Σπέτσες. Είχαμε κάνει μία εβδομάδα συνομιλία, τι ρούχα θα πάρουμε, τι καλλιντικά, πώς θα φτιάχνουμε τα μαλλιά μας. Και καταλαβαίνεις τι γινόταν σε αυτό το δωμάτιο, γιατί μέναμε όλες μαζί σε σπίτι, θυμάμαι. Το ζούσαμε. 18 νομίζω, ένα αυτοκίνητο, 4 άτομα και πήγαμε Κέρκυρα. Όπου εκεί πρώτη φορά είδα και τον Κάβο, τον περίφημο Κάβο στην Κέρκυρα. Δηλαδή νόμιζα ότι μπήκα σε μια άλλη χώρα ξαφνικά. Πέρασαμε υπέροχα. Γυρνάγαμε τα ξημερώματα, συνεχίζαμε σε ρί την επόμενη μέρα. Αυτά τα ωραία.
αναδεκαετίες υπήρχαν κάποια συγκεκριμένα νησιά που ήταν αυτά που αγαπούσαν περισσότερο η νεολαία. Δηλαδή, η νεολαία λέω γιατί έχει να κάνει και με την ηλικία, πώς θα περάσω καλά, αλλά και με τα χρήματα. Δηλαδή, λίγα χρήματα, αλλά και πώς θα περάσουμε και καλά εμείς οι νέοι. Υπήρχε περίοδος της Ιου που ήταν πολύ μόδα ήλιος. Και ακόμα κρατάει ήλιος. Ναι, όλα ακόμα. Ναι. Τώρα είναι πολύ, τουλάχιστον πέρσι που κοίταζα, η Κίμολος πολύ είναι πολύ. Ναι, αλλά είναι πολύ μικρή, δεν χωράνε πολύ στην Κίμολο. Δεν θέλει ο Ιωάννη που πηγαίνει 4-4 δεν χωράει, αλλά άμα πας με έναν άνθρωπο 2 θα χωρέσει. Όχι, θέλω να πω, έχει μια πλατεία, ένα μπαρ, είναι μαζεμένη. Επειδή πάει η κοπέλα, δεν θέλει πολύ κόσμο. Μην τη χαλάς τώρα. Συγγνώμη, παιδιά, η θεματοφύλακας της Κιμόλου. Δεν χωράμε. Ο άνθρωπος είπε θέλει να πάει κάπου, άστο να πάει. Όχι, δεν μας αφήνει, θα σε ρωτήσουμε. Πάμε Κιμόλου. Αυτό που θα πάμε να δούμε τη Ηλιάνα στο τέλος. Τι εννοείται ρε παιδιά, πλάκα μου κάνετε τώρα. Θα πάμε, γιατί να μην πάμε. Εννοείται θα πάτε μαζί διακοπές. Εγώ θέλω, δεν ξέρω αν θα δεχτεί, εγώ θέλω. Τον Πολιορκή. Κάτσε λίγο. Ξεχάστε αυτά που ξέρω. Προσπέρασαμε, εγώ θα πάω σκιάθο με τον Τάνο. Για πες στους υπόλοιπους. Σκιάθο με τον Τάνο στην ουρανία. Εσύ έκανες πρώτο στο Δημήτρη να πάτε διακοπές μαζί. Ναι. Και εσύ. Διακοπές. Βρε. Της είπα, καλός ο Ουγγάρεζος τώρα. Λοιπόν, ένα Σαββατοκύριακο. Αυτό που έχει μείνει σλόγγαν, πραγματικά. Έλα, πες τώρα. Σήμερα, εκτός από ένα αχ, πάει και αυτό. Όχι. Έτσι, κάποιες γλυκές στιγμές θα τις κρατήσεις, βρε. Αλήθεια, όχι τώρα επειδή κλείνουμε την εκπομπή. Δεν έχει σημασία. Μόνο. Άσε ρε μόνο, πες μου τώρα. Μόνο καλές στιγμές κρατάμε, τις κακές δεν κρατάμε. Αλλά πάνω απ' όλα είναι σημαντικό να ξέρεις, εγώ αυτό που κατάλαβα 3 χρόνια και το λέω, σας το λέω και τόσο σας κοιτάω στα μάτια, ότι απολαμβάνεις περισσότερο ότι το κερδίζεις, όχι ότι σου χαρίζουν. Τίποτε δεν χαρίζεται στη ζωή. Νομίζω ότι αυτό που κατακτήσαμε, το κατακτήσαμε και άρα έχει ρίζες, για πάντα έχει ρίζες. Είτε ξανασυνεργαστούμε, δεν ξανασυνεργαστούμε, ξαναβρεθούμε, μιλήσουμε στο τηλέφωνο. Αυτό που ζήσαμε όλοι μας με τους συνεργάτες και ειδικά με σένα, το έχω κατακτήσει, το έχτισα εγώ και κανένας δεν μπορεί να μου το πάρει. Τι καλά που το είπες και μόνος σου. Βρε Δημήτρη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πραγματικά στο λέω. Στο έχω ξαναπεί. Μου μάθες πράγματα ακόμα στην ηλικία που είμαι, στα τόσα χρόνια στην τηλεόραση. Που πάντα μέσα μου λέω: έλα, μωρέ, τα έχω δει όλα, τα έχω ζήσει όλα, ξέρω να αντιμετωπίσω όλα, δεν φοβάμαι τίποτα. Μου μάθες ότι δεν σταματάμε να μαθαίνουμε. Ποτέ δεν πρέπει να θεωρήσουμε ότι τα ξέρουμε όλα και πάντα πρέπει να θυμόμαστε ένα πράγμα. Δεν είμαστε όλοι οι άνθρωποι ίδιοι και πρέπει να δίνουμε λίγο χρόνο για να γνωρίσουμε τον καθένα ξεχωριστά, γιατί ο καθένας είναι μια μοναδική προσωπικότητα που ούτε νιώθει, ούτε αντιδρά, ούτε φέρεται όπως 10 άνθρωποι μαζί που μπορεί να είμαστε στην ίδια παρέα ή στην ίδια οικογένεια. Στην ίδια οικογένεια. Αυτό όμως είναι ένα σπουδαίο μάθημα που θέλω να το περάσω και στα δικά μου παιδιά. Γιατί μ' αρέσει να μαθαίνω, μ' αρέσει να ακούω. Ήταν χαρά μου που δούλεψα μαζί σου. Μένω σε αυτό. Είσαι ένας πολύ χρήσιμος άνθρωπος σε μια εκπομπή. Είσαι καλό παιδί. Έχεις τις ανασφαλίες σου ώρες-ώρες. Τις έχεις και τα νεύρα σου ώρες-ώρες. Αλλά έχω και εγώ τα νεύρα μου ώρες-ώρες. Οπότε, ποια είμαι εγώ που θα πω για τα νεύρα των άλλων όταν και τα δικά μου νεύρα σγουραίνουν τα μαλλιά μου όταν με πιάνουν. Λοιπόν. Εσύ και η μικρή Κέμπριτζ. Τι να πούμε, Ελένη. Εμείς τι να πούμε, εμείς. Τι να πούμε, σ' ακολουθώ, με ακολουθείς, ακολουθιόμαστε. Ήταν 3 φανταστικά χρόνια με τις δυσκολίες του. Πάντα υπάρχουν. Δεν είναι ότι δεν είχαμε. Δεν είναι ότι δεν είχαμε και στιγμές που είπες, όχι, τώρα εδώ, τι πατήματα να βρούμε μετά από εδώ. Αλλά τα βρήκαμε. Αυτό έχει και σημασία. Και νιώθω ότι όπου με στέλνεις πάρα πολύ έτοιμη. Πάρα πολύ έτοιμη για όλα. Ελπίζω εκεί που πας να είναι ένα ωραίο, καλό περιβάλλον και να εκτιμήσουν αυτό που είσαι σαν δημοσιογράφος, παρουσιάστρια, ένας άνθρωπος της τηλεόρασης που είναι πολλά χρόνια μέσα με φοβερές εμπειρίες, καταπληκτικό λέγει και που έχεις έναν τρόπο να τα λες όλα τσεκουράτα, πάρα αλλά πολύ σε ευχαριστώ. Τσεκουράτα, αλλά κόμιλφο. Πάρα πολύ σε ευχαριστώ και σε ευχαριστώ γιατί μου έχεις ξεδιπλώσει και το λίγο πιο κανονικένιο και το λίγο πιο ανθρώπινο και μπορώ να είμαι κανονική. Έλα, Ελένη, τι έγινε? Πάλι δεύτερος γύρος. Όχι, καλή, εντάξει, όχι, θα σταθώ στο ύψος μου τώρα. Δεν είναι τίποτα. Μην με κοιτάς με αυτά τα μάτια, γιατί. Αχ, τίποτα. Αγάπη μόνο. Γελάει αυτός, θα με κοροϊδεύει μετά. Θα μου λέει, και θα λέει, εσύ να τάκω σου παιδί μου, θα τη λέω κι εγώ. Καλώς Εντάξει, παιδιά, δεν πειράζει, αγαπιόμαστε σε κάποιες δουλειές, δεν πειράζει, κακό είναι αυτό. Όχι ρε παιδί μου. Εντάξει τώρα. Μα
Αγάπη πάντα υπάρχει στις δουλειές. Απλά είναι πώς θα κάτσει η μέρα. Μεγάλο πράγμα, μεγάλο πράγμα. Και έχεις εσύ αυτό το μαγικό με τις σχέσεις. Νάκη μου. Σχέση την πιο παλιά. Τσιρικάκο μου. Παρακαλώ. Βοήθησε τώρα, σήμερα εσύ. Τι να πω. Άκουγα αυτά που μου στείλες στο Spotify που μου λες έτσι για να με θυμάσαι και μου στείλες μια λίστα αυτά που μου αρέσουνε. Playlist. Ναι, είδες, δεν ήτανε μέσα. Ναι, ήτανε. Άκου να σου πω κάτι. Το λέω και σε όλους. Μερικές φορές έχω μιλήσει για την τύχη και έχω λίγο, όχι κοροϊδευτεί ακριβώς, δεν υπάρχει τύχη και τι είναι αυτά και γιατί πιστεύεις στην τύχη. Τύχη είναι να μπορέσουν αυτό που έχουμε κάνει και που είμαστε να το δούνε άλλοι, για να το καταλάβουν, για να μπορέσουμε να το αναπτύξουμε. Αυτό είναι μεγάλη τύχη. Αυτό είναι μόνο τύχη. Τα λέει πολλά αυτό που λέω. Σε μένα ναι, δεν ξέρω για τους υπόλοιπους. Το λέω και σε αυτούς που δεν πιστεύουν πολύ στην τύχη, πιστεύουν στην αξία και καλά κάνουν ή πιστεύουν σε κάτι άλλο. Εγώ πιστεύω στην τύχη και το εξηγώ. Διότι δεν είμαστε τίποτα εάν δεν μας δούνε κοινωνικά οι άλλοι για να καταλάβουν ποιοι είμαστε και να μας αφήσουν, όπως είπες και εσύ, το χρόνο για να δείξουμε περισσότερα. Κι άλλα κι άλλα. Με τα καλά μας, με τα κακά μας. Ήταν μια ενδιαφέρουσα τριετία πάντως αυτή η δεύτερη φάση. Κοίτα, μας. Μπορούμε να βάλουμε πολλά επίθετα δίπλα για την τριετία. Μέσα σε αυτό και το ενδιαφέρουσα σίγουρα. Πολύ ενδιαφέρουσα γιατί ήταν πολυκύμαντη, είχε πολλά και αρκετά διαφορετικά πράγματα. Πολλά. Και συναισθήματα, πολλά ευχάριστα, πολλές ωραίες στιγμές και δημοσιογραφικά και προσωπικά, δυσκολίες. Ξέρεις, και με την ηλικία που αλλάζει και που τα βλέπουμε λίγο αλλιώς τα πράγματα. Εγώ χάρηκα πάρα πολύ που ξανά συνεργαστήκαμε. Δεν νομίζω θα χαθούμε εμείς οι δύο ποτέ. Ποτέ. Εξάλλου κάπου θα τρώμε παρέα εμείς οι δύο. Καλά, θα τρώμε παρέα και δεν ξέρω και τι άλλο θα κάνουμε. Πάντως, επίσης, ευχαριστώ που μου δίνετε έτσι ένα λεπτό, γιατί δεν έχω μιλήσει καθόλου σε κάμερες έξω, γιατί δεν είναι η θέση μου και ανήκω σε μια εκπομπή που λέγεται Ελένη, αλλά πάνω απ' όλα χαίρομαι πάρα πολύ γιατί μέσω εσού είμαι μέλος του Μέγκα, αυτού του δυναμικού καναλιού και παραμένω και χαίρομαι ιδιαίτερα και σε ευχαριστώ. Έτσι να συνεχίσεις και όλα να πηγαίνουν καλά. Και το καλό είναι να το λέμε τον καλό το λόγο. Φυσικά. Όπου βρίσκουμε κάτι καλό, είναι καλό να το λέμε. Σε όποια φάση και να είμαστε. Στη φάση του φεύγα, στη φάση του μπαίνω, στη φάση του κάθομαι και απολαμβάνω. Την καλή κουβέντα να αξίζει να την πούμε, πρέπει να τη λέμε. Διαφημίσεις. Ο κόσμος που πηγαίνει και γύρω μου στους άλλους τι συμβαίνει. Δεν νοιάζομαι τα νέα να διαβάσω, μα μόνο πως τη νύχτα αυτή κοντά σου θα την περάσω, γιατί εγώ ζω στον κόσμο το δικό μου και εκεί υπάρχεις μόνο εσύ μωρό μου. Είναι η δικιά μου κόσμο θεωρία, μόναχα εσύ να έχεις σημασία, γιατί εγώ ζω στον κόσμο το δικό μου και εκεί υπάρχεις μόνο εσύ μωρό μου. Είναι η δικιά μου κόσμο θεωρία, μόναχα εσύ να έχεις σημασία. Θα σε τα πάντα για μένα αγάπη μου πάντα, το γέλιο, το δάκρυ, το αλάτι μες στη ζωή. Πώς το κάνεις
Για πες μου αυτό που κάνεις, πες μου τι μου συμβαίνει και με έχεις μαγεμένη. Πώς να στο εξηγήσω αυτό, με ένα γλυκό σου φιλί με έχεις στείλει. Έχεις μεγάλο ταλέντο στα χείλη, έχεις αυτό που δεν έχουν οι άλλοι κανείς. Αγάπη μου έλα και φίλα με πάλι, γιατί με ένα γλυκό σου φιλί με έχεις στείλει. Έχεις μεγάλο ταλέντο στα χείλη, έχεις αυτό που δεν έχουν οι άλλοι. Αγάπη μου έλα και φίλα με πάλι, γιατί μονάχα εσύ, μονάχα εσύ μωρό μου. Τρελαίνεις το μυαλό μου. Μου δίνεις το φίλι σου και χάνομαι στο άγνωστο μαζί σου, γιατί απλά με ένα γλυκό σου φιλί με έχεις στείλει. Και πάμε να κουνηθούμε λίγο πάλι. Arriba! Αν τύχει και μπροστά μου βρέθεις, εγώ θα αλλάξω δρόμο, γιατί οριστικά επιθυμώ μαζί σου να τελειώνω. Αυτό ζητάω μόνο, μας έχεις βρει τα κουμπιά μου κι ορίζεις τα συναισθήματα μου. Η καρδιά μου για σένα τυπώ, με ρίχνεις με δυο φιλιά σου και πέφτω ξανά στην αγκαλιά σου. Δικιά σου με μάτια κλειστά, μας έχεις βρει τα κουμπιά μου κι ορίζεις τα συναισθήματα μου. Η καρδιά μου για σένα τυπώ, με ρίχνεις με δυο φιλιά σου και πέφτω ξανά στην αγκαλιά σου. Δικιά σου με μάτια κλειστά. Επειδή είπες ότι γνωριζόμαστε χρόνια και πορευόμαστε όλα αυτά τα χρόνια από την αρχή μου μαζί, αυτό είναι από τότε. Όσο οι νύχτες και οι μέρες θα περνάνε, μες στο μυαλό μου οι στιγμές ξαναγυρνάνε. Απ' το μυαλό μου να σε βγάλω προσπαθώ, μα ό,τι αν θέλω να ξεχάσω δεν μπορώ. Μες στα σεντόνια μυρίζει ακόμα η δικιά σου ανδρική κολόνια. Θα με παιδεύει χρονιά μες στα σεντόνια η δικιά σου ανδρική κολόνια. Μες στα σεντόνια μυρίζει ακόμα η δικιά σου ανδρική κολόνια. Θα με παιδεύει χρονιά μες στα σεντόνια η δικιά σου ανδρική κολόνια. Η δικιά σου ανδρική κολόνια. Τι αυτά. Τι αυτά. Όχι. Αυτά. Όχι αυτά. Αλήθεια, δεν έχουμε άλλο. Θέλετε κι άλλο. Τελειώσαμε. Όσο μας είπανε, ρε παιδί μου, αν θέλετε κι άλλο, όσο πάμε μας κι άλλο. είπανε. Εντάξει, μην δεν θέλω να μου στεναχωριέσαι. Εγχώνεις. Ωραία, τι προτιμάς, ήταν ψέμα ή το θα περιμένω.
Ήταν ψέμα. Ήμουν σίγουρη. Το είχα πει αυτό. Το είχε πει, ξέρει πολλά χρόνια. Τι να κάνει. Γιατί ξέρω. Αν θες να φύγεις, φύγε δε σε σταματώ. Δε θα μου λείψεις κι ούτε που θα λυπηθώ. Μη μου πεις τώρα πως έχεις εκπλαγεί κι ό,τι περίμενες να κλαίω γονατιστεί. Θεέ μου τι λέω, μα τι σου λέω, πως μακριά σου εγώ μπορώ. Στάσου μη φεύγεις λέω, να σου εξηγήσω ένα λεπτό. Ήταν ψέμα, πως μπορώ χωρίς εσένα. Ήταν λόγια, ήταν λέξεις, έτσι απλά για να ζηλέψεις. Ήταν ψέμα, τι να λέμε, σ' αγαπάω, πίστεψέ με. Η αλήθεια αγάπη μου είναι πως για μένα περιστρέφεται όλη η γη γύρω από εσένα. Ψέμα, ψέμα, ψέμα μεγάλο. Ήταν ψέμα, ψέμα, ψέμα. Ήταν ψέμα, πως μπορώ χωρίς εσένα. Ήταν λόγια, ήταν λέξεις, έτσι απλά για να ζηλέψεις. Ήταν ψέμα, τι να λέμε, σ' αγαπάω, πίστεψέ με. Για μένα περιστρέφεται όλη η γη γύρω. Ναι, αλλά σωστά το πήγες. Από εσένα. Μπράβο, Ελένη. Εδώ είμαστε, φτάσαμε στο τέλος. Κάπως έτσι ξεκινήσαμε. Και τώρα να, θα το πω γιατί ούτως ή άλλως εγώ για τα αποχαιρετιστήρια ποτέ δεν έχω κάτι στο μυαλό μου. Είναι όπως μου έρθει εκείνη την ώρα. Μου έλεγε ο Θοδωρής πριν από 3 λεπτά μέσα στις διαφημίσεις, μου λέει: να, είδες τώρα. Στην αρχή γκρίνιαζε, δεν σας ακούω, μιλάτε σιγά όταν καθόμαστε σε αυτό το σαλόνι. Τώρα και από μέσα μας μιλάμε, μας ακούς. Πώς γίνεται αυτό? Δεν ξέρω. Και όπως του είπα, δεν ξέρω, παιδί μου. Εγώ τα μάτια μου έφτιαξα. Άλλαξαν και τα αυτιά μου, δεν ξέρω. Σας ακούω καμπάνα. Αλλά λέω αλήθεια ότι δεν σας ακούω. Κρίμα, δεν χαρήκαμε αυτό το ωραίο σαλόνι περισσότερο. Θα έπρεπε. Δεν πειράζει. Όσο το χαρήκαμε, καλό είναι. Εξάλλου τα πράγματα δεν είναι καλό να είναι πάντα τελείως για χόρταση. Πρέπει έτσι να αφήνεις και κάτι που να τον ονειρεύεσαι. Θέλω να πω λοιπόν ότι περάσαν 3 χρόνια από την πρώτη μέρα που μπήκα εδώ σε αυτό το στούντιο, καλοκαιράκι, ότι είχε κλείσει η Δανάη τότε, γιατί τότε στο Μέγκα ήταν μόνο η Δανάη από ψυχαγωγικές εκπομπές. Ήρθα λοιπόν, είδα ένα στούντιο που δεν το ήξερα. Προσπάθησα να ονειρευτώ μαζί με τους πρώτους συνεργάτες που ήρθαμε εδώ, δηλαδή σκηνοθεσία, παραγωγή και όλα τα υπόλοιπα. Δεν ήμασταν στην αρχή όλοι. Σιγά σιγά μαζευόμασταν, όπως και σιγά σιγά και το κανάλι μεγάλωνε και γι' αυτό και πάρα πολύ γρήγορα ξανά έγινε πραγματικά το μεγάλο κανάλι που όλοι αγάπησαν. Όταν λοιπόν πρωτομπήκα εδώ, σκεφτόμουν, ονειρευόμουν, φοβόμουν, χτυπούσε η καρδιά μου από χαρά και από φόβο, από χαρά και από συγκίνηση, από ανησυχία και πάλι από φόβο και από πολλά πράγματα μαζί. Και όταν έρχεσαι σε ένα καινούριο μέρος, μπορεί να ονειρεύεσαι και να πιστεύεις ότι πολλά πράγματα θα βρεις, αλλά ποτέ δεν ξέρεις αν θα τα βρεις. Γι' αυτό σε αυτό το σημείο θέλω να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ και το λέω τώρα, γιατί τώρα επειδή φεύγω, δεν μπορεί κανείς να πει ότι είναι αυτά που λέμε όταν μιλάμε μεταξύ μας, έλα στα γλυψίματα. Όχι. Χάρηκα που γνώρισα τον Βαγγέλη Μαρινάκη, χάρηκα που γνώρισα αυτόν τον άνθρωπο, τον επιχειρηματή άνθρωπο, ο οποίος με τον τρόπο που μου μίλησε, με έβαλε μέσα στο όνειρό του για αυτό το κανάλι και την επιθυμία του να γίνει πραγματικά μεγάλο και ξεχωριστό.
να το στελεχώσει, να πάρει ό,τι καλύτερο έχει η αγορά από πρόσωπα μπροστά και πίσω από τις κάμερες. Χαίρομαι που όλα αυτά που είπα κι εγώ, όπως τα έχω στο μυαλό μου πάντα για το πώς με φαντάζομαι εμένα και την εκπομπή μου, ότι συμφωνήσαμε πέραν των χαρτιών, γιατί ωραία τα χαρτιά, αλλά ο λόγος είναι πιο σημαντικός από όλα. Ό,τι είπαμε έγινε και φτάσαμε μέχρι το τέλος και αν ένα πράγμα έχω να πω είναι το χάρηκα. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους τους ανθρώπους του Μέγκα, τους οποίους δεν τους έβλεπα, για να είμαι ειλικρινής, εγώ μόνο το εμπορικό βλέπω. Τους υπόλοιπους είναι στη Συγκρού, δεν τους βλέπω, αλλά ξέρετε κάτι, αυτά που λέω κατά καιρούς όταν με ρωτάνε και με ρωτήσανε σε αυτά τα 3 χρόνια, φίλοι μου, παρουσιαστές από όλα κανάλια, πώς είναι εκεί ρε Ελένη, πώς είναι εκεί, σε πιέζουνε, πώς είναι εκεί, πώς σου φέρονται. Λέω, δεν βλέπω κανέναν, περνάω φανταστικά. Αυτό είναι για μένα το να κυλάνε καλά οι συνεργασίες. Τα είπαμε στην αρχή. Αν τα εννοούμε, ας τα πράξουμε. Αυτό είναι λοιπόν όλο. Ήταν ένα πολύ ωραίο ταξίδι. Ήταν δύσκολο να ξεκινήσεις πάλι από την αρχή να χτίσεις ένα πρόγραμμα και μία ζώνη, αλλά τουλάχιστον υπήρχαν τα εφόδια. Υπήρχε η διάθεση και υπήρχαν και οι άνθρωποι. Ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε όλους τους τηλεθεατές που όλα αυτά τα χρόνια μπαινοβγαίνουν σε όλα τα προγράμματα, φυσικά και στο δικό μας. Καλή συνέχεια στους αγωνιστές της καθημερινής ζώνης. Εγώ σβήνω το λαμπάκι μου και δεν θα ξαναμπω. Δούλεψα πάρα πολύ σε αυτό το κάθε μέρα, το οποίο είναι δύσκολο και κοπιαστικό, αλλά πολύ αγαπησιάρικο. Και μόνο ένα καθημερινό πρόγραμμα μπορεί να σε φέρει σε επαφή πραγματικά με τους τηλεθεατές, να σε φέρει κοντά, να σπάει την οθόνη, να σπάει το γυαλί και να γίνεσαι ένα. Και ας μην τους βλέπεις. Και ας σε βλέπουν αυτοί έτσι από μακριά, αλλά πάντα δίπλα. Να είστε καλά, να περνάτε ωραία και όταν πέφτετε να βρίσκετε ανθρώπους, προγράμματα, φίλους που σας κάνουν να χαμογελάτε. Να χαμογελάτε ρε παιδιά, γιατί είναι υγεία. Να είστε καλά.